«Κύριε, το ελικόπτερό σας θα εκραγεί». Η ψηλή φωνή του κοριτσιού έσχισε τον αέρα σαν λεπίδα. Ο Αλέξης Πετράκης δεν γύρισε καν να κοιτάξει. Η ζητιάνη ήταν μέρος του αστικού τοπίου, αόρατη όπως οι κολόνες του ηλεκτρικού. Αλλά τότε εκείνη φώναξε κάτι που του πάγωσε το αίμα. «Η βίδα στον αριστερό κινητήρα είναι χαλαρή. Ο καπνός θα βγει πρώτα από εκεί». Ο Αλέξης σταμάτησε. Πώς μπορούσε ένα παιδί του δρόμου να το γνωρίζει αυτό? Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube για να λαμβάνετε περισσότερα συναρπαστικά βίντεο σαν αυτό. Γράψτε στα σχόλια από πού είστε και αφήστε ένα like. Βοηθάει πολύ τη δουλειά μας, σας ευχαριστούμε. Στα 45 του, ο Αλέξης Πετράκης ζούσε 500 μέτρα πάνω από τον συνηθισμένο κόσμο. Το γραφείο του καταλάμβανε τον τελευταίο όροφο του Πέτρακης Tower, ενός ουρανοξύστη από γυαλί και ατσάλι που τρυπούσε τα σύννεφα της Αθήνας. Δεν ήταν απλώς το ψηλότερο κτίριο της πόλης, ήταν ένα φαλικό σύμβολο της απόλυτης δύναμής του. Δεν διοικούσε απλώς μια αυτοκρατορία επενδύσεων και τεχνολογίας. Την κυριαρχούσε με την ψυχρή ακρίβεια ενός αλγορίθμου. Για τον Αλέξη, τα συναισθήματα ήταν σφάλματα του συστήματος, μεταβλητές που διεύθυραν την καθαρότητα των δεδομένων. Οι άνθρωποι χωρίζονταν σε δύο κατηγορίες: περιουσιακά στοιχεία που παρήγαγαν αξία ή παθητικά που αποστράγγιζαν πόρους. Και εκείνο το απόγευμα της Πέμπτης εξάλειφε ένα ιδιαίτερα δαπανηρό παθητικό. «Νίκο, τα αποτελέσματά σου το τελευταίο τρίμηνο ήταν απαράδεκτα». Ο Αλέξης δεν σήκωσε καν τα μάτια του από την οθόνη του τάμπλετ, όπου πολύπλοκα γραφήματα χόρευαν στο κόκκινο. Η μυρωδιά του κρύου καφέ εμπότιζε τον κλιματισμό. Η πρόβλεψή σου είχε περιθώριο σφάλματος 7%. Στον δικό μου κόσμο, το 7% δεν είναι περιθώριο. Είναι άβυσσος. Έκανε μια παύση αφήνοντας τη σιωπή να βαρύνει, το είδος της σιωπής που προηγείται των εκτελέσεων. Έχεις 30 ημέρες για να αδειάσεις το γραφείο σου. Από την άλλη πλευρά του 10μέτρου γυάλινου τραπεζιού, ο Νίκος χλώμιασε. 50 και κάτι ετών, 2 δεκαετίες αφιερωμένες στην εταιρεία και όλα τελείωναν έτσι. Σε 30 δευτερόλεπτα. «Αλέξη, σε παρακαλώ, η οικογένειά μου, τα παιδιά μου σπουδάζουν στο πανεπιστήμιο, εγώ. Οι προσωπικές σου υποθέσεις δεν μπαίνουν στα υπολογιστικά μου φύλλα». Ο Αλέξης σήκωσε επιτέλους τα μάτια του. Ήταν μάτια ενός παγερού γκρίζου, μάτια που δεν αντανακλούσαν τίποτα άλλο παρά καθαρή λογική. «Ευχαριστώ για τις υπηρεσίες σου». Έτσι λειτουργούσε, χωρίς συναισθηματισμούς, χωρίς τύψεις. Ήταν αυτή η αδυσόπιτη πειθαρχία που τον είχε μεταμορφώσει από έναν φιλόδοξο νεαρό προγραμματιστή στον οικονομικό τιτάνα που ήταν σήμερα. Αλλά η επιτυχία είχε το τίμημά της σε σάρκα και οστά. Η γυναίκα του τον είχε αφήσει 3 χρόνια πριν, κουρασμένη να ανταγωνίζεται τα τριμηνιαία κέρδη για τον χρόνο και την προσοχή του συζύγου της. Η κόρη του, η Μυρτώ, που σπούδαζε στο Παρίσι, μόλις και του μιλούσε. Τα τηλεφωνήματα για τα γενέθλιά της διαρκούσαν λιγότερο από 2 λεπτά. Η μοναξιά ήταν ένας φόρος που πλήρωνε ευχαρίστως για το προνόμιο να βρίσκεται στην κορυφή της τροφικής αλυσίδας. Το τηλέφωνο του χτύπησε. Ο απαλός ήχος ερχόταν σε αντίθεση με την ένταση που ακόμα πλανιόταν στον αέρα. Ήταν η Δανάη, η εκτελεστική του βοηθός, μια γυναίκα 38 ετών, τόσο αποτελεσματική και απαλλαγμένη από συναισθήματα όσο και ο ίδιος. «Κύριε Πετράκη, το ελικόπτερο είναι έτοιμο». Η φωνή της είχε εκείνη την επαγγελματική ουδετερότητα που εκτιμούσε. Ο πιλότος ενημερώνει ότι το ανταλλακτικό για τον έλικα της ουράς έφτασε, αλλά συνιστά μια δοκιμαστική πτήση πριν από το ταξίδι σας για τη Μύκονο αύριο. Αρνητικό, Δανάη. Ο Αλέξης μάζευε ήδη τα πράγματά του, το μυαλό του υπολόγιζε πιθανότητες. Δεν υπάρχει χρόνος για δοκιμαστικές πτήσεις. Πες του να εγκαταστήσει το εξάρτημα και να προετοιμάσει την απογείωση για τις 5 το απόγευμα, όπως έχει προγραμματιστεί. Έχω μια συνάντηση στις 6:30 που δεν μπορεί να αναβληθεί. Χτύπησε τα δάχτυλά του στο τραπέζι. Ένα σπάνιο σημάδι ανυπομονησίας. Το πρωτόκολλο ασφαλείας είναι υπερεκτιμημένο. Η πιθανότητα βλάβης είναι 0,12%. Είναι απαράδεκτο να αναβάλουμε μια διαπραγμάτευση 100 εκατομμυρίων για μια τόσο χαμηλή πιθανότητα. Μάλιστα, κύριε, η Δανάη δεν αμφισβήτησε. Ποτέ δεν αμφισβητούσε. Ενώ ο Αλέξης ετοιμαζόταν για το ταξίδι του 500 μέτρα πιο κάτω, στο επίπεδο του δρόμου όπου η μυρωδιά του ντίζελ αναμειγνιόταν με αυτή του σουβλακιού, η μικρή Ελενίτσα γνώριζε ένα διαφορετικό είδος υπολογισμού πιθανοτήτων. Η πιθανότητα να βρει αρκετό φαγητό για εκείνη και τον μεγαλύτερο αδερφό της, τον Λέο.
Η πιθανότητα να μην τους διώξει η αστυνομία σαν ποντίκια. Η πιθανότητα η μητέρα τους, πυρετώδης σε ένα νοικιασμένο δωμάτιο σε κάποιο προάστιο του Μενιδίου, να επιβιώσει άλλη μία νύχτα. Η Ελενίτσα ήταν μόλις 5 ετών, αλλά τα καστανά της μάτια είχαν ήδη δει πράγματα που κανένα παιδί δεν θα έπρεπε να δει. Καθισμένη στο κρύο σκαλί μιας υπηρεσιακής σκάλας, αγκάλιαζε τα αδύνατα γόνατά της, ενώ ο Λέο, 12 ετών, προσπαθούσε να βρει δουλειά μοιράζοντας φυλάδια. «Μείνε εδώ, μικρή. Μην κουνηθείς από εδώ για κανέναν λόγο, άκουσες?» Η φωνή του Λέο είχε εκείνο τον προστατευτικό τόνο που αναπτύσσουν τα παιδιά που αναγκάζονται να μεγαλώσουν πολύ γρήγορα. «Θα γυρίσω αμέσως με τα λεφτά για το φάρμακο της μαμάς». Αλλά η Ελενίτσα ήταν ανήσυχη. Μια παράξενη αίσθηση σαν μυρμήγκιασμα στον αυχένα την τρόμαζε. Μια εικόνα αναβόσβηνε στο μυαλό της, επίμονη σαν τραγούδι που σου κολλάει. Ήταν ένα μεταλλικό πουλί, μεγάλο και θορυβώδες, με φωτιά και μαύρο καπνό να ξεπετάγονται από τη μία πλευρά του. Μπορούσε να νιώσει τη ζέστη, να ακούσει τις κραυγές. Δεν ήξερε τι ήταν αυτό, αλλά ήξερε με μια σπλαχνική βεβαιότητα ότι ήταν κακό. Πολύ κακό. Όταν είδε έναν άνδρα με στολή να σπρώχνει ένα καρότσι καθαρισμού μέσα στο γιγαντιαίο κτίριο μπροστά από το οποίο καθόταν, μια ακαταμάχητη παρόρμηση την κυρίευσε. Η εικόνα στο κεφάλι της γινόταν πιο καθαρή, πιο επίγουσα. Χωρίς να σκεφτεί, εκμεταλλευόμενη μια στιγμή απόσπασης της προσοχής του θυρωρού, τρύπωσε μέσα στο κολοσιαίο λόμπι. Το εσωτερικό του Πέτρακης Τάουερ ήταν σαν ένας καθεδρικός ναός αφιερωμένος σε έναν άγνωστο Θεό. Το ταβάνι ήταν πανύψηλο, ο αέρας παγωμένος και όλα έλαμπαν με εκείνη την τεχνητή λάμψη που πονάει τα μάτια. Η Ελενίτσα, με τα φθαρμένα σανδάλια της και το ξεθοριασμένο φόρεμά της, ήταν μια κοιλίδα ομής πραγματικότητας σε έναν κόσμο εταιρικής αφαίρεσης. Κανείς δεν την πρόσεξε. Ήταν πολύ μικρή, πολύ ασήμαντη. Είδε μια πινακίδα που έγραφε «Ανελκυστήρες υπηρεσίας» και, χωρίς να ξέρει γιατί, ένιωσε ότι έπρεπε να πάει προς τα πάνω, στην κορυφή. Μπήκε σε έναν ανελκυστήρα μαζί με μια ομάδα συντήρησης. Κανείς δεν τη ρώτησε τίποτα. Όταν αυτοί κατέβηκαν σε έναν από τους ενδιάμεσους ορόφους, εκείνη έμεινε εκεί, τα δάχτυλά της έτρεμαν καθώς πατούσε το μοναδικό κουμπί που φαινόταν διαφορετικό, ένα ρέτς για το ρετιρέ. Ο ανελκυστήρας ανέβαινε. Εν τω μεταξύ, ο Αλέξης περπατούσε προς τον ιδιωτικό ανελκυστήρα που θα τον οδηγούσε στο ελικοδρόμιο. Η Δανάη τον συνόδευε, μεταφέροντας τις τελευταίες λεπτομέρειες της συνάντησης. Η αρχική πρόταση είναι 90 εκατομμύρια, αλλά οι αναλυτές μου δείχνουν ότι είναι διατεθειμένοι να φτάσουν στα 110. Προτείνω να ξεκινήσετε τη διαπραγμάτευση με 120 για να δημιουργήσετε ένα άνετο περιθώριο. Εξαιρετικά, Δανάη. Κάνε τα συνηθισμένα. Το μυαλό του Αλέξη ήταν ήδη στη συνάντηση, υπολογίζοντας σενάρια, προβλέποντας αντιρρήσεις. Ο ανελκυστήρας ανέβηκε σιωπηλά, ένα κουκούλι από γυαλί και ατσάλι που τον μετέφερε στο βασίλειό του στους ουρανούς. Όταν οι πόρτες άνοιξαν, ο ήχος από τις έλικες του ελικοπτέρου που γύριζαν αργά γέμισε τον αέρα. Ο πιλότος ήταν ήδη στην καμπίνα, κάνοντας τους τελευταίους ελέγχους. Ο απογευματινός ήλιος χτυπούσε στην άσφαλτο του ελικοδρομίου, δημιουργώντας μια εκτυφλωτική λάμψη που έκανε τον Αλέξη να μισοκλείσει τα μάτια. Ήταν η Δανάη που την είδε πρώτη. «Κύριε, τι είναι αυτό?» Ο Αλέξης ακολούθησε το βλέμμα της. Κοντά στη σκάλα πρόσβασης, κουλουριασμένη σαν ένα φοβισμένο ζωάκι, ήταν ένα κοριτσάκι. Ένα παιδί του δρόμου. Εκεί, στο ιδιωτικό του ελικοδρόμιο, σε ύψος 500 μέτρων. Το απίθανο της σκηνής ήταν τόσο μεγάλο που για μια στιγμή νόμιζε ότι είχε παραισθήσεις. «Ασφάλεια», φώναξε η Δανάη στον πομποδέκτη, στον καρπό της, η φωνή της οξύ από τον πανικό. «Έχουμε εισβολή στο ελικοδρόμιο. Επίπεδο συναγερμού μέγιστο». Η Ελενίτσα, βλέποντας τους δυο τους να πλησιάζουν με γρήγορα βήματα, ένιωσε έναν παραλυτικό φόβο, αλλά η εικόνα στο κεφάλι της ήταν πιο δυνατή τώρα, πιο καθαρή. Το μεταλλικό πουλί που εκρηγνιόταν, η φωτιά, ο καπνός. Ήξερε, με μια βεβαιότητα που δεν προερχόταν από το 5χρονο μυαλό της, ότι έπρεπε να προειδοποιήσει εκείνον τον άνδρα με το κοστούμι. «Κύριε, μην μπείτε μέσα», φώναξε, η ψηλή φωνούλα της σχεδόν χαμένη μέσα στον θόρυβο των ελίκων. «Σας παρακαλώ». Ο Αλέξης σταμάτησε, η ενόχληση χαραγμένη στο πρόσωπό του. Πώς στο διάολο είχε φτάσει εκείνο το παιδί εκεί? Ήταν ένα απαράδεκτο κενό ασφαλείας. Θα έπεφταν κεφάλια γι' αυτό. «Βγάλε αυτό το παιδί από εδώ, Δανάη. Τώρα.
Έχω αργήσει. 2 σωματώδεις άνδρες της ασφάλειας ανέβηκαν τρέχοντας από τη σκάλα κινδύνου, κινούμενοι γρήγορα προς την κατεύθυνση της Ελενίτσας. Τα βήματά τους αντιχούσαν στο τσιμέντο. «Όχι», φώναξε η Ελενίτσα, η απόγνωση στη φωνή της. «Θα εκραγεί, το ελικόπτερο θα εκραγεί». Τα λόγια κρέμονταν στον αέρα, παράλογα. Σουρεαλιστικά ο πιλότος, ακούγοντας την κραυγή μέσα από το γυαλί της καμπίνας, γέλασε. Η Δανάη κοίταξε τον Αλέξη με μια έκφραση που έλεγε καθαρά «Μόνο αστείο μπορεί να είναι». Ο Αλέξης ένιωσε ένα κύμα οργής να ανεβαίνει στο στήθος του. Ήταν αυτό μια απειλή, ένα κακόγουστο αστείο. Παιδική τρομοκρατία. «Πάρτε την από εδώ», διέταξε τους άνδρες της ασφάλειας, οι οποίοι άρπαξαν τα αδύνατα μπρατσάκια της Ελενίτσας με επαγγελματική σταθερότητα. «Περιμένετε», φώναξε η Ελενίτσα με όλη τη δύναμη των μικρών της πνευμόνων καθώς την έσερναν. Δάκρυα κυλούσαν στο βρώμικο πρόσωπό της. Ο φόβος στα μάτια της ήταν τόσο γνήσιος, τόσο σπλαχνικός, που για ένα κλάσμα του δευτερολέπτου η ενόχληση του Αλέξη έδωσε τη θέση της σε μια αιχμή αμφιβολίας. Ξεσπούσε τα μικρά της γουρλωμένα μάτια καρφωμένα πάνω του. Και τότε είπε «Η βίδα στον αριστερό κινητήρα είναι χαλαρή. Ο καπνός θα βγει πρώτα από εκεί. Σας παρακαλώ κύριε, μην πάτε». Ο κόσμος του Αλέξη Πετράκη σταμάτησε. Δεν ήταν η προειδοποίηση. Ήταν η λεπτομέρεια η βίδα στον αριστερό κινητήρα. Πώς θα μπορούσε ένα 5χρονο παιδί, μια αναλφάβητη ζητιάνα, να επινοήσει μια τόσο συγκεκριμένη τεχνική λεπτομέρεια? Δεν ήτανε «ο κινητήρας θα πιάσει φωτιά». Ήταν η βίδα στον αριστερό κινητήρα. Η ακρίβεια της πληροφορίας ήταν ένας πύραυλος που διαπέρασε την πανοπλία της λογικής και του σκεπτικισμού του. Το μυαλό υπερυπολογιστής του κατέρευσε. Η πιθανότητα ένα τυχαίο παιδί να επινοήσει αυτή τη συγκεκριμένη φράση ήταν απειροελάχιστη. Τόσο χαμηλή που γινόταν από μόνη της ένα στατιστικά σημαντικό δεδομένο. Ένα δεδομένο που δεν μπορούσε να αγνοηθεί. «Σταματήστε!» Η φωνή του έκοψε τον αέρα σαν μαστίγιο. Οι άνδρες της ασφάλειας πάγωσαν μπερδεμένοι, κρατώντας ακόμα το κοριτσάκι που έκλαιγε. «Κύριε, δεν μπορούμε να αργήσουμε». Η Δανάη ήταν τεταμένη, το τάμπλετ έτρεμε στα χέρια της. «Το κορίτσι προφανώς δεν είναι καλά στα μυαλά του. Πρέπει να...» «Τι είπε?» τη διέκοψε ο Αλέξης, αγνοώντας εντελώς τη Δανάη. Τα γκρίζα του μάτια ήταν καρφωμένα στους άνδρες της ασφάλειας. Είπε κάτι για μια βίδα στον αριστερό κινητήρα, κύριε». Ένας από τους φρουρούς ήταν φανερά αμήχανος, σαν να ανέφερε κάτι γελίο. Ο Αλέξης κοίταξε το ελικόπτερο. Μετά το κορίτσι. Μετά ξανά το ελικόπτερο. Το μυαλό του, εκείνος ο υπερυπολογιστής εκπαιδευμένος να υπολογίζει κινδύνους σε χιλιοστά του δευτερολέπτου, κόλλησε σε μια αδύνατη εξίσωση. Η αναβολή του ταξιδιού σήμαινε οικονομικό κίνδυνο, μια πιθανή απώλεια εκατομμυρίων, κλονισμένες επιχειρηματικές σχέσεις, αμφισβητούμενη φήμη, αλλά το να αγνοήσει την προειδοποίηση, όσο παράλογη κι αν ήταν και να έχει άδικο, σήμαινε ολική εξόντωση. Ο κρύος αέρας του ελικοδρομίου φυσούσε στο πρόσωπό του. Μπορούσε να γευτεί τη μεταλλική γεύση του φόβου στο στόμα του. Μια γεύση που δεν είχε νιώσει εδώ και χρόνια. Η λογική ούρλιαζε ότι ήταν παράλογο, αλλά το ανώμαλο δεδομένο αναβόσβηνε κόκκινο στον εγκέφαλό του, επίμονο σαν συναγερμός πυρκαγιάς. Γύρισε προς τον πιλότο που τον παρακολουθούσε μέσα από το γυαλί της καμπίνας με μπερδεμένη έκφραση. «Σβήσε τους κινητήρες». Η φωνή του Αλέξη ήταν σταθερή, αλλά η καρδιά του χτυπούσε ακανόνιστα. «Θέλω έναν πλήρη έλεγχο της αριστερής τουρμπίνας. Τώρα». Ο πιλότος τον κοίταξε δύσπιστα, βγάζοντας τα ακουστικά του. Η Δανάη χλώμιασε. «Αλέξη, αυτό είναι τρέλα. Θα χάσουμε τη συνάντηση. Όλα αυτά για ένα παραλυρηματικό παιδί του δρόμου». «Δεν ζήτησα τη γνώμη σου, Δανάη», απάντησε. Ο παγερός του τόνος δεν άφηνε περιθώρια για συζήτηση. «Είπα να ελέγξετε τον κινητήρα». Περπάτησε προς την Ελενίτσα. Οι άνδρες της ασφάλειας την είχαν αφήσει, αλλά παρέμεναν κοντά. Το κορίτσι τον κοιτούσε, το πρόσωπό της βρεγμένο από τα δάκρυα, αλλά με μια φανερή ανακούφιση στα καστανά της μάτια. Ο Αλέξης γονάτισε μπροστά της. Ήταν κάτι που δεν είχε κάνει εδώ και χρόνια. Τα γόνατά του έτριξαν με την κίνηση. «Πώς το ήξερες?» ρώτησε, η φωνή του χαμηλή, επίγουσα. Η μυρωδιά της σκόνης και του παιδικού υδρότα εισέβαλε στα ρουθούνια του. «Πώς ήξερες για τη βίδα?» «Δεν ξέρω», ψιθύρισε η Ελενίτσα μαζευόμενη. Οι λέξεις έβγαιναν κομμένες,
Απλά το είδα στο μυαλό μου, τη φωτιά να βγαίνει από εκεί. Έδειξε με το τρεμάμενο δαχτυλάκι της προς τον αριστερό κινητήρα του ελικοπτέρου. Ενώ μιλούσαν, ο πιλότος και ένας μηχανικός που κλήθηκε εσπευσμένα άνοιξαν το διαμέρισμα του κινητήρα. Ο Αλέξης, η Δανάη και οι άνδρες της ασφάλειας παρακολουθούσαν σε μια σιωπή τόσο τεταμένη που έμοιαζε συμπαγής. Ο ήχος των εργαλείων αντιχούσε στο ελικοδρόμιο. Πέρασαν 5 λεπτά, μετά 10. Τότε ο μηχανικός απομακρύνθηκε από την τουρμπίνα. Το πρόσωπό του ήταν χλωμό σαν κερί. Περπάτησε αργά προς τον Αλέξη, τα πόδια του έτρεμαν, κρατώντας κάτι μικρό και μεταλλικό στο τρεμάμενο χέρι του. Ήταν μια βίδα από τιτάνιο, μία από τις βίδες στήριξης του θαλάμου καύσης, και ήταν σχεδόν εντελώς χαλαρή. «Θεέ μου», η φωνή του μηχανικού βγήκε σαν βραχνός ψίθυρος. Κρατιόταν από μια κλωστή σπυρώματος, κυριολεκτικά μια κλωστή, με τους κραδασμούς, την υπερθέρμανση, άλλα 10 ίσως 15 λεπτά πτήσης. Κατάπιε με δυσκολία. Η τουρμπίνα θα είχε διαλυθεί, θα ήταν μια καταστροφική έκρηξη. «Κύριε Πετράκη, εγώ δεν ξέρω πώς αυτό πέρασε στην τελευταία επιθεώρηση». «Δεν». Μια θανάσιμη σιωπή έπεσε πάνω από το ελικοδρόμιο. Ο κρύος αέρας φαινόταν να τους χλεβάζει, σφυρίζοντας ανάμεσα στις μεταλλικές κατασκευές. Η Δανάη έβαλε το χέρι στο στόμα της, ο τρόμος αποτυπωμένος σε κάθε γραμμή του προσώπου της. Οι άνδρες της ασφάλειας κοιτάχτηκαν μεταξύ τους, χλωμοί, η στρατιωτική τους εκπαίδευση άχρηστη μπροστά σε αυτή την αποκάλυψη. Ο Αλέξης ένιωσε το έδαφος να χάνεται κάτω από τα πόδια του. Κοίταξε τη βίδα στο χέρι του μηχανικού, μετά τον σιωπηλό κινητήρα και τέλος τη μικρή φιγούρα μπροστά του. Το 5χρονο κορίτσι που με μια αδύνατη προειδοποίηση μόλις είχε σώσει τη ζωή του. Η λογική, τα δεδομένα, οι πιθανότητες, ολόκληρο το θεμέλιο πάνω στο οποίο είχε χτίσει την ύπαρξή του. Όλα έγιναν σκόνη εκείνη τη στιγμή. Μπροστά του βρισκόταν ένα γεγονός που το μυαλό του δεν μπορούσε να επεξεργαστεί, αλλά που το σώμα του, τρέμοντας ακόμα από την αδρεναλίνη, ήξερε ότι ήταν η πιο απόλυτη αλήθεια. Βρισκόταν λεπτά μακριά από τον θάνατο και σώθηκε από την πιο απίθανη αγγελιοφόρο. Γύρισε ξανά προς την Ελενίτσα. Δεν φαινόταν θριαμβευτική, δεν φαινόταν περήφανη που είχε δίκιο. Έμοιαζε απλώς κουρασμένη, ένα εξαντλημένο παιδί που ήθελε να πάει σπίτι του. Είδε τους βαθιούς μαύρους κύκλους κάτω από τα μάτια της, την αδυναμία των χεριών της, τη σκόνη κολλημένη στα ξυπόλυτα πόδια της, τα βρώμικα νύχια, το φόρεμα που κάποτε ήταν ροζ, αλλά τώρα είχε ένα ακαθόριστο χρώμα. Και για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, ο Αλέξης Πετράκης δεν είδε ένα παθητικό ή μια μεταβλητή σε ένα υπολογιστικό φύλλο. Είδε ένα παιδί. Ένα παιδί που με κάποιον ανεξήγητο τρόπο κατήχε μια δύναμη που η δισεκατομμυριούχος περιουσία του δεν θα μπορούσε ποτέ να αγοράσει. Εκείνη τη στιγμή, στην κορυφή της αυτοκρατορίας του από γυαλί και ατσάλι, ο πιο ισχυρός άνδρας της πόλης ένιωσε μικρός, άσχετος και βαθιά χρεωμένος. Δεν ήξερε ποιο ήταν αυτό το κορίτσι, από πού είχε έρθει ή πώς ήξερε αυτό που ήξερε. Αλλά μια βεβαιότητα σχηματίστηκε στο στήθος του, μια βεβαιότητα τόσο ισχυρή όσο αυτή που είχε νιώσει για τον επικείμενο θάνατο λίγα λεπτά πριν. Η ζωή του και η δική της ήταν από εκείνη τη στιγμή αμετάκλητα συνυφασμένες και τίποτα δεν θα ήταν ξανά το ίδιο. Ο ήχος της βίδας από τιτάνιο που έπεφτε στην παλάμη του μηχανικού αντίχησε στην τρομοκρατημένη σιωπή του ελικοδρομίου. Ήταν ο πιο δυνατός ήχος που είχε ακούσει ποτέ ο Αλέξης Πετράκης. Μια τελεία στη ζωή που γνώριζε και ο πρόλογος μιας πραγματικότητας που το λογικό του μυαλό αρνιόταν να αποδεχτεί. Κοίταξε το μεταλλικό εξάρτημα, μετά τον ανοιχτό κινητήρα του ελικοπτέρου και τέλος τη μικρή κουλουριασμένη φιγούρα που οι άνδρες της ασφάλειας κοιτούσαν τώρα με ένα μείγμα δέους και σεβασμού. Η Δανάη ήταν χλωμή, το στόμα της μισάνοιχτο, το τάμπλετ με τα δεδομένα της συνάντησης των 100 εκατομμυρίων ξεχασμένο στα χέρια της. Το κόκκινο κραγιόν της ερχόταν σε αντίθεση με τη χλωμάδα του προσώπου της. «Κύριε», τράβλησε, η φωνή της έσπαγε. Εμείς θα μπορούσαμε να, εγώ». «Ξέρω τι θα μπορούσαμε, Δανάη», την έκοψε ο Αλέξης, η φωνή του χαμηλή και βραχνή. Η οργή είχε δώσει τη θέση της σε ένα είδος ψυχρού σοκ. Ένιωθε σαν ένας άνθρωπος που μόλις τον είχαν σπρώξει από την κορυφή του ίδιου του κτηρίου, αλλά που κατά κάποιον τρόπο είχε επιβιώσει από την πτώση. «Το ξέρω».
Αγνοώντας όλους γύρω του, περπάτησε προς την Ελενίτσα. Το κορίτσι έκλαιγε ακόμα σιγανά, φοβισμένο από την αναταραχή που είχε προκαλέσει. Το μικρό της σώμα έτρεμε. Γονάτισε ξανά, αυτή τη φορά όχι με την επίγουσα ανάγκη ενός ανακριτή, αλλά με τον δισταγμό ενός ανθρώπου μπροστά στο ανεξήγητο. «Μην κλαις». Οι λέξεις βγήκαν παράξενες, αδέξιες. Δεν ήταν άνθρωπος που προσέφερε παρηγοριά, δεν ήξερε πώς να το κάνει. Εσύ μας έσωσες. Όλα είναι καλά τώρα». Αλλά ακόμα και ενώ το έλεγε αυτό, το μυαλό του ήδη δούλευε. Ποιο ήταν αυτό το παιδί, από πού προερχόταν αυτή η αδύνατη γνώση, τι άλλο ήξερε. Σηκώθηκε και πήρε μια απόφαση που πήγαινε ενάντια σε όλα τα ένστικτά του για ιδιωτικότητα και έλεγχο. «Σταύρο», φώναξε τον αρχηγό της ασφάλειάς του, έναν άνδρα ύψους 2 μέτρων με μια ουλή στο πηγούνι. «Πάρε το κορίτσι στο ρετυρέ μου, δώσε της ό,τι θέλει να φάει, ό,τι θέλει να πιει και μην την αφήσεις από τα μάτια σου ούτε για ένα δευτερόλεπτο. Κατάλαβες?» Ο Σταύρος έγνεψε, έκπληκτος αλλά επαγγελματίας. Ο Αλέξης γύρισε στη Δανάη. «Ακύρωσε τη συνάντηση στη Μύκονο. Ακύρωσε το πρόγραμμά μου για την υπόλοιπη εβδομάδα». Η φωνή του είχε εκείνη τη σταθερότητα που δεν δεχόταν αμφισβήτηση. «Κανείς δεν με καλεί, κανείς δεν με ψάχνει. Η μόνη προτεραιότητα τώρα είναι να ανακαλύψουμε ποιο είναι αυτό το παιδί και από πού ήρθε». Το ταξίδι της επιστροφής στον ιδιωτικό ανελκυστήρα ήταν ακόμα πιο σιωπηλό από την άνοδο. Η Ελενίτσα, τώρα υπό τη φροντίδα του τεράστιου αλλά ευγενικού Σταύρου, κοιτούσε τα πάντα με γουρλωμένα μάτια. Ο φόβος έδινε τη θέση του σε μια παιδική περιέργεια. Για εκείνη, αυτός ο γυάλινος κύβος που ανέβαινε και κατέβαινε ήταν πιο συναρπαστικός από το ελικόπτερο. Οι αντανακλάσεις στους καθρέφτες των τοίχων δημιουργούσαν άπειρες εκδοχές του εαυτού της. Ένα μικρό κορίτσι πολλαπλασιασμένο στο άπειρο. Στο ρετυρέ, η εντολή του Αλέξη εκτελέστηκε κατά γράμμα. Η ιδιωτική μαγείρισα, η κυρά Σοφία, ειδοποιημένη από τη Δανάη, ετοίμασε ένα αυτοσχέδιο γλέντι. Σάντουιτς με τυρί και ζαμπόν, ζεστό σοκολατένιο κέικ, φυσική χυμή, πορτοκάλι και φράουλα, φρούτα κομμένα σε σχήματα αστεριών. Αλλά η Ελενίτσα, μόλις που άγγιξε το φαγητό, καθισμένη σε μια πολυθρόνα ιταλικού σχεδιασμού που άξιζε περισσότερο από ένα δημοφιλές αυτοκίνητο, έμοιαζε χαμένη. Ένα μικρό φάντασμα σε ένα γυάλινο παλάτι. «Δεν πεινάς?» ρώτησε ο Αλέξης, καθισμένος σε μια απόσταση σεβασμού. Κρατούσε ένα φλιτζάνι καφέ που κρύωνε στα χέρια του. Η Ελενίτσα κούνησε το κεφάλι της. Τα μάτια της ήταν καρφωμένα στο παράθυρο, ψάχνοντας κάτι έξω. «Θέλω τον αδερφό μου». Η φωνή της ήταν ένας ψίθυρος. «Και τη μαμά μου είναι άρρωστη». Η αναφορά στην οικογένεια επανέφερε την κατάσταση στη γη. Εκείνο το κορίτσι δεν ήταν ένας χρησμός, ένας άγγελος ή ένα παραφυσικό φαινόμενο προς μελέτη. Ήταν ένα χαμένο παιδί, με μια οικογένεια που κάπου εκεί κάτω στην πόλη που παρατηρούσε από ψηλά την χρειαζόταν. Την έψαχνε, απεγνωσμένα. Και αυτός ο Αλέξης της όφιλε τη ζωή του. Ένα χρέος τέτοιου μεγέθους που δεν μπορούσε καν να αρχίσει να υπολογίζει. «Θα τους βρούμε», είπε ο Αλέξης με μια πεποίθηση που εξέπληξε και τον ίδιο. «Πώς λένε τον αδερφό σου?» «Λες και μάμωσιουμαι». «Λέω». Ένα δάκρυ κύλησε στο πρόσωπο της Ελενίτσας. «Είναι 12 χρονών. Είναι γενναίος. Και η μητέρα σου, πού είναι?» «Σαφήμαν τούτε μες στο σπίτι μας», σήκωσε τους ώμους η Ελενίτσα. «Είναι ζεστά εκεί, αλλά βύχει πολύ». Η ανησυχία επέστρεψε στα μάτια της, πιο έντονη τώρα. Ο Αλέξης φώναξε τον Σταύρο. Ο αρχηγός της ασφάλειας πλησίασε με αθόρυβα βήματα παρά το μέγεθός του. Το κορίτσι είπε ότι ο αδερφός της λέγεται Λέο, είναι 12 ετών και ότι η μητέρα της είναι άρρωστη. Η τελευταία φορά που τον είδε ήταν κοντά στο κτίριό μας. Μιλούσε γρήγορα ο Αλέξης, οι εντολές του ακριβείς. «Βρείτε τους, χρησιμοποιήστε όλους τους απαραίτητους πόρους, διακριτικά, και φέρτε τους εδώ». Ενώ η ομάδα ασφαλείας του Αλέξη, πιο συνηθισμένη στον εντοπισμό εταιρικών αντιπάλων παρά οικογενειών στα προάστια, ξεκινούσε την έρευνά της, ο Αλέξης βρέθηκε στην πιο άβολη θέση της ζωής του, να φροντίζει ένα παιδί. Προσπάθησε να την ψυχαγωγήσει. Της έδειξε την τηλεόραση 80 ιντσών με εικόνα 8K. Τη συλλογή αφηρημένης τέχνης που κόστιζε εκατομμύρια. Την κλιματιζόμενη κάβα με κρασιά. Από 3 υπήρους ναυριατίου. «Πάκα αμπιτάσει». Ελενίτσα κοιτούσε τα πάντα με μια βαριεστημένη ευγένεια. Το μόνο πράγμα που φάνηκε να της κεντρίζει το ενδιαφέρον ήταν ένα μικρό γλυπτό ενός πουλιού από στριμμένο μέταλλο,
ένα κομμάτι σύγχρονης τέχνης που είχε αγοράσει σε μια δημοπρασία στη Νέα Υόρκη. «Μοιάζει με το ελικόπτερο», είπε αγγίζοντας το κομμάτι με το δαχτυλάκι της. Το μέταλλο ήταν κρύο κάτω από τα δάχτυλά της. «Είχες ξαναδεί κάτι τέτοιο, Ελενίτσα?» «Ένα ελικόπτερο?» ρώτησε ο Αλέξης, προσπαθώντας να καταλάβει την προέλευση της προαίσθησης. Το αναλυτικό του μυαλό δεν μπορούσε να ησυχάσει χωρίς απαντήσεις. «Όχι, μόνο στο μυαλό μου», απάντησε με την αφοπλιστική απλότητα των παιδιών. Η απάντηση δεν τον ικανοποίησε. Το λογικό του μυαλό αναζητούσε πρότυπα, αιτίες, αποτελέσματα, συσχετήσεις, κάποια ορθολογική εξήγηση. Δεν υπήρχε τίποτα. Μόνο το ανεξήγητο η αναζήτηση για τον Λέο και τη μητέρα της Ελενίτσας διήρκεσε 3 ώρες. 3 ώρες κατά τις οποίες ο Αλέξης πήγαινε-ερχόταν στο ρετυρέ του, νιώθοντας ένα άγχος που δεν αφορούσε τις επιχειρήσεις ή τα χρήματα. Αφορούσε μια σιωπηρή υπόσχεση που δόθηκε σε ένα 5χρονο κορίτσι. Μια υπόσχεση που ανακάλυπτε με έκπληξη ότι δεν μπορούσε να αθετήσει. Ο ήλιος άρχισε να δύει, βάφοντας τον ουρανό πορτοκαλί και κόκκινο. Τελικά, ο Σταύρος τηλεφώνησε. «Κύριε, τους βρήκαμε». Η φωνή του αρχηγού της ασφάλειας είχε μια νότα επίγοντος. «Βρίσκονται σε ένα αυτοσχέδιο καταφύγιο, στα μετώπισθεν ενός εγκαταλελειμμένου θεάτρου, περίπου 10 τετράγωνα από εδώ. Ο μικρός Λέο ψάχνει απεγνωσμένα την αδερφή του. Έχει εμπλέξει μέχρι και την τοπική αστυνομία. Η μητέρα φαίνεται πολύ άρρωστη, κύριε. Οι συνθήκες είναι άθλιες». Έρχομαι εκεί», είπε ο Αλέξης χωρίς δισταγμό. «Κύριε, ίσως είναι καλύτερα να τους φέρουμε εδώ. Το μέρος δεν είναι...» «Όχι, Σταύρο, θα έρθω εγώ». Η φωνή του δεν δεχόταν συζήτηση. Ετοίμασε το αυτοκίνητο. Το ταξίδι από τον Γιάλινο, πύργο στην καρδιά της φτώχειας, της πόλης, ήταν μια κάθοδος σε έναν κόσμο που ο Αλέξης γνώριζε μόνο από τις στατιστικές σε εκθέσεις ΜΚΟ που η ίδρυσή του υποστήριζε για λόγους φορολογικών εκπτώσεων. Το πολυτελές αυτοκίνητο, μια θωρακισμένη Mercedes, κινούνταν σε κακοτράχαλους δρόμους. Η μυρωδιά της αποχέτευσης και του καπνού εισέβαλε ακόμα και στον ερμητικό κλιματισμό. Ξυπόλυτα παιδιά έπαιζαν μπάλα στον δρόμο. Γυναίκες συζητούσαν στα σπασμένα πεζοδρόμια, αδέσποτα σκυλιά κοιμόντουσαν στη σκιά. Ήταν μια άλλη χώρα, λίγα χιλιόμετρα μακριά από τον κόσμο του. Όταν το αυτοκίνητο σταμάτησε μπροστά στο ερειπωμένο θέατρο, ένα παλιό κτίριο με ξεφλουδισμένη πρόσωψη και σπασμένα παράθυρα, ο Αλέξης ένιωσε μια βαθιά δυσφορία. Αυτός, ο άνθρωπος που ζούσε στον ουρανό, ετοιμαζόταν να μπει στην κόλαση κάποιου άλλου. Ο Σταύρος τον οδήγησε από την πλαϊνή είσοδο. Ο χώρος ήταν ένα συνονθήλευμα από χαρτόνια, μουσαμάδες και κομμάτια ξύλου που στέγαζε μερικές οικογένειες που ο κόσμος είχε ξεχάσει. Η μυρωδιά ήταν υγρασία, μούχλα και απόγνωση. Σε μια γωνία, φωτισμένη από μια γυμνή λάμπα που κρεμόταν από ένα καλώδιο, είδε ένα αδύνατο αγόρι, 12 χρονών ίσως και λιγότερο. Το πρόσωπο του ήταν λερωμένο από δάκρυα και πανικό. Περιέγραφε τη μικρή του αδερφή σε έναν αστυνομικό της γειτονιάς, που σημείωνε τα πάντα σε ένα παλιό τετράδιο. «Ήταν ο Λέο», φώναξε ο Αλέξης. Το αγόρι γύρισε καχύποπτο. Τα μάτια του ήταν τα ίδια με της Ελενίτσας, καστανά και εκφραστικά. «Ποιος είστε εσείς, κύριε?» «Η αδερφή σου η Ελενίτσα είναι μαζί μου. Είναι ασφαλής». Ο Αλέξης έκανε ένα βήμα μπροστά με τα χέρια ανοιχτά. «Ήρθα να σας πάρω». Η ανακούφιση στο πρόσωπο του Λέο ήταν άμεση, αλλά ακολούθησε γρήγορα ένα κύμα καχυποψίας. «Πώς γίνεται να είναι μαζί σας? Πού είναι? Τι της κάνατε?» «Είναι στο σπίτι μου». «Είναι μεγάλη ιστορία, αλλά πρώτα...» Ο Αλέξης έκανε μία παύση. «Πρώτα πρέπει να δω τη μητέρα σου». Ο Λέο τον οδήγησε σε ένα αυτοσχέδιο κουβούκλιο που χωριζόταν από τα άλλα με παλιές κουρτίνες. Ο δρόμος ήταν στενός. Τα ακριβά του ρούχα έτριβαν στους βρώμικους τοίχους. Η σκηνή που είδε ο Αλέξης τον χτύπησε πιο δυνατά από την σχεδόν έκρηξη του ελικοπτέρου. Σε ένα λεπτό και βρώμικο στρώμα στο πάτωμα, μια νεαρή γυναίκα ήταν ξαπλωμένη. Δεν πρέπει να ήταν πάνω από 30 ετών, αλλά φαινόταν μεγαλύτερη. Το πρόσωπό της ήταν χλωμό και ιδρωμένο. Η αναπνοή της ήταν γρήγορη και ρηχή. Σφύριζε σε κάθε εισπνοή. Ο ήχος του βήχα της ήταν αδύναμος, ξαντλημένος. Ήταν η Χρύσα. «Μαμά, αυτός ο κύριος λέει ότι η Ελενίτσα είναι μαζί του», ψιθύρισε ο Λέο γονατίζοντας δίπλα στο στρώμα. Η Χρύσα άνοιξε τα μάτια της με δυσκολία. Ήταν καστανά μάτια, τα ίδια με των παιδιών της,
αλλά θολωμένα από τον πυρετό και τον πόνο. Υπήρχε μια υπολοιπόμενη ομορφιά στο πρόσωπό της, κρυμμένη κάτω από τον πόνο. «Ποιος είστε εσείς, κύριε?» ρώτησε η φωνή της μια λεπτή κλωστή. «Το όνομά μου είναι Αλέξης Πετράκης», είπε, γονατίζοντας δίπλα στο στρώμα χωρίς να νοιάζεται για τη βρωμιά ή τη μυρωδιά της μούχλας που εμπότιζε τα πάντα. «Η κόρη σας, η Ελενίτσα, με έσωσε σήμερα. Έσωσε τη ζωή μου και είμαι εδώ για να ανταποδώσω». Πήρε μια βαθιά ανάσα. «Θέλω να σας πάρω στο σπίτι μου. Έχω γιατρούς, έχω πόρους. Μπορώ να βοηθήσω τη μητέρα σας να γίνει καλά». Η Χρύσα και ο Λέο τον κοίταξαν έκπληκτοι. Ένας εκατομμυριούχος εκεί. Στο άθλιο καταφύγιό τους, προσφέροντας βοήθεια, έμοιαζε με παραλήρημα του πυρετού. Μια ψευδαίσθηση. «Γιατί να το κάνετε αυτό, κύριε?» ρώτησε η Χρύσα. Η φυσική καχυποψία κάποιου που η ζωή τον έχει διδάξει να περιμένει μόνο τα χειρότερα. «Κανείς δεν κάνει τίποτα δωρεάν. Τι θέλετε?» «Επειδή έχω ένα χρέος στην κόρη σας που δεν θα μπορέσω ποτέ να ξεπληρώσω εντελώς», είπε ο Αλέξης και συνειδητοποίησε ότι ήταν η απόλυτη αλήθεια. «Αλλά πρέπει να αρχίσω από κάπου. Σας παρακαλώ, αφήστε με να βοηθήσω». Τα ειλικρίνεια και η απόγνωση στη φωνή του Αλέξη ήταν αδιαμφισβήτητες. Χρύσα, πολύ αδύναμη για να διαφωνήσει και βλέποντας τη μοναδική ευκαιρία να βρει βοήθεια για τον εαυτό της και τα παιδιά της, έγνεψε αμυδρά. Η επιχείρηση ήταν γρήγορη και αποτελεσματική. Σε λιγότερο από μία ώρα, η Χρύσα μεταφέρθηκε προσεκτικά σε ένα αυτοσχέδιο φορείο. Ο Λέο και η Ελενίτσα, επιτέλους επανενωμένοι, αγκάλιασαν ο ένας τον άλλον σφιχτά. Στο ρετυρέ ο Δευτέραρα. Καράς, ο ιδιωτικός γιατρός του Αλέξη, περίμενε ήδη. Ήταν ένας άνδρας 60 ετών, ικανός και διακριτικός. Η διάγνωση ήταν γρήγορη και σκοτεινή. Σοβαρή βακτηριακή πνευμονία, είπε ο Δάκα. Καράς, βγάζοντας το στιθοσκόπιο. Επιβαρημένη από την υποσιτισμό. Το ανοσοποιητικό της σύστημα είναι εξασθενημένο. Χρειάζεται ενδοφλέβια αντιβιωτικά αμέσως. Ενυδάτωση, διατροφική υποστήριξη. Λίγες μέρες ακόμα χωρίς θεραπεία και δεν χρειάστηκε να τελειώσει τη φράση. Η Χρύσα τέθηκε αμέσως σε θεραπεία. Μια πτέρυγα επισκεπτών του ρετυρέ μετατράπηκε σε μίνι νοσοκομείο. Ενώ η μητέρα τους κοιμόταν υπό την επήρεια της φαρμακευτικής αγωγής, ο Λέο και η Ελενίτσα εξερευνούσαν το νέο περιβάλλον. Έκθαμβοι και φοβισμένοι εξίσου, άγγιζαν τα πράγματα με ευλάβεια, σαν να βρίσκονταν σε μουσείο. Ο Αλέξης τους παρατηρούσε, μια διαλυμένη οικογένεια, ενωμένη μόνο από την αγάπη και την ανάγκη, και ένιωθε το βάρος της νέας του ευθύνης. Η Ελενίτσα είχε σώσει τη φυσική του ζωή, αλλά ίσως, μόνο ίσως, αυτός θα μπορούσε να σώσει τη ζωή εκείνης της οικογένειας με έναν διαφορετικό τρόπο. Τις επόμενες μέρες, το ρετυρέ του Αλέξη μεταμορφώθηκε. Η θανάσιμη σιωπή αντικαταστάθηκε από τις φωνές των παιδιών. Γέλια αντιχούσαν στους διαδρόμους που προηγουμένως γνώριζαν μόνο τον ήχο των μοναχικών βημάτων. Η Χρύσα, υπό τη φροντίδα του Κάρετ, άρχισε να αναρρώνει αργά. Το χρώμα επέστρεψε στο πρόσωπό της. Ο βήχας μειώθηκε. Ο Αλέξης βρέθηκε σε έναν ρόλο που δεν είχε φανταστεί ποτέ, να φροντίζει ανθρώπους όχι από υποχρέωση ή υπολογισμένη φιλανθρωπία, αλλά επειδή πραγματικά νοιαζόταν. Διάβαζε ιστορίες στην Ελενίτσα πριν κοιμηθεί. Προσπαθούσε να βοηθήσει τον Λέο με μαθηματικά προβλήματα που το αγόρι είχε μάθει στους δρόμους και τα οποία, παραδόξως, το αγόρι έλυνε με μια δική του λαμπρή λογική. Είχε μακρές συζητήσεις με τη Χρύσα όταν αισθανόταν πιο δυνατή. Και σε αυτές τις συζητήσεις ανακάλυψε την ιστορία τους, τα βιπάν με καραπουή. Χρύσα ήταν χήρα. Ο σύζυγός της, ο Ροδρίγος, ήταν εργάτης οικοδομών. Πέθανε σε εργατικό ατύχημα 2 χρόνια πριν, όταν ένα κακό στερεωμένο δοκάρι έπεσε πάνω του, αφήνοντάς την με 2 μικρά παιδιά και καμία αποταμίευση, καμία αποζημίωση. Μόνο χρέη. Πάλεψε. Έκανε δουλειές του ποδαριού, καθαριότητες, πουλούσε γλυκά στο δρόμο, οτιδήποτε. Αλλά η πρόσφατη ασθένεια την είχε καταβάλει εντελώς. «Νόμιζα ότι θα πεθάνω», είπε η Χρύσα ένα βράδυ. Η φωνή της ακόμα αδύναμη αλλά πιο σταθερή. «Νόμιζα ότι τα παιδιά μου θα μείνουν μόνα τους. Και τότε η Ελενίτσα εξαφανίστηκε και νόμιζα ότι τα είχα χάσει όλα». Δάκρυα κυλούσαν στο πρόσωπό της. «Δεν φαντάζεστε τι είναι αυτό, να μην έχεις τίποτα, να μην μπορείς να προστατεύσεις τα παιδιά σου». Αλλά ο Αλέξης άρχιζε να φαντάζεται. Για πρώτη φορά στη ζωή του, καταλάβαινε ότι υπήρχαν πράγματα πιο πολύτιμα από τα χρήματα. Εν τω μεταξύ,
Προσπαθούσε να καταλάβει το χάρισμα της Ελενίτσας. Την ρωτούσε διακριτικά, αλλά δεν υπήρχαν λογικές απαντήσεις. Το κορίτσι δεν είχε άλλες προαισθήσεις. Ήταν ένα κανονικό, γλυκό και παιχνιδιάρικο παιδί. Της άρεσε να ζωγραφίζει. Φοβόταν το σκοτάδι. Αγαπούσε την οικογένειά της πάνω απ' όλα. Η εικόνα του ελικοπτέρου ήταν ένα μοναδικό γεγονός. Ανεξήγητο. Έπρεπε να αποδεχτεί, προς απόλυτη φρίκη του ορθολογικού του μυαλού, ότι υπάρχουν πράγματα στο σύμπαν που δεν μπορούν να μπουν σε ένα υπολογιστικό φύλλο. Αλλά ενώ αυτή η νέα και εύθραυστη οικογενειακή δυναμική σχηματιζόταν, ενώ ο Αλέξης μάθαινε να χαμογελά αληθινά, να γελά χωρίς να υπολογίζει αποδόσεις, ενώ ανακάλυπτε την απλή ευχαρίστηση μιας αγκαλιάς από ένα παιδί, μια σκιά κινούνταν στα βάθη, επειδή ο Αλέξης δεν μπορούσε να απαλλαγεί από μια ερώτηση που σφυροκοπούσε στο μυαλό του κάθε βράδυ. Γιατί η βίδα του ελικοπτέρου ήταν χαλαρή, ατυχήματα συμβαίνουν, αλλά εκείνη η βλάβη ήταν πολύ στοιχειώδης, πολύ προφανής, και το ανταλλακτικό είχε τοποθετηθεί λίγο πριν. Το επιχειρηματικό του μυαλό, εκπαιδευμένο για δεκαετίες να εντοπίζει κινδύνους και απειλές, πρότυπα και ανομαλίες, δεν μπορούσε να ησυχάσει. Υπήρχε κάτι λάθος, κάτι που το ένστικτο του αρπακτικού μύριζε. Ενεργοποίησε τον Σπύρο. Ο Σπύρος ήταν ένας ιδιωτικός ερευνητής που ο Αλέξης είχε προσλάβει σε άλλες περιπτώσεις για ευαίσθητα εταιρικά θέματα. Ένας άνδρας διακριτικός, αποτελεσματικός, αδίστακτος όταν χρειαζόταν. «Σπύρο, θέλω να ερευνήσεις τη συντήρηση του ελικοπτέρου μου», είπε ο Αλέξης σε μια κρυπτογραφημένη κλίση. «Κάθε εξάρτημα, κάθε μηχανικό, κάθε προμηθευτή. Θέλω να μάθω γιατί εκείνη η βίδα ήταν χαλαρή και θέλω να το μάθω χθες». «Κατανοητό, κύριε Πετράκη. Δεν θα αφήσω πέτρα πάνω στην πέτρα». Και η ειρήνη στο ρετυρέ ήταν μια εύθραυστη φούσκα, έτοιμη να σκάσει. Επειδή έξω, στον κόσμο των επιχειρήσεων, η απουσία του Αλέξη και η ακύρωση της συνάντησής του στη Μύκονο προκάλεσαν εικασίες. Και κάποιος τις εκμεταλλευόταν. Κάποιος που είδε στον σχεδόν θάνατο του Αλέξη όχι μια τραγωδία που αποφεύχθηκε, αλλά μια χαμένη ευκαιρία, και αυτός ο κάποιος σχεδίαζε την επόμενη κίνηση. Η πρώτη επίθεση ήρθε με τη μορφή ενός σημειώματος σε μια στήλη οικονομικού κουτσομπολιού της κύριας οικονομικής εφημερίδας. Ο διάσημος επιχειρηματίας Αλέξης Πετράκης, γνωστός για την απομόνωσή του και την υπολογιστική προσέγγιση του στις επιχειρήσεις, ακυρώνει κρίσιμο ταξίδι και θεάται να κυκλοφορεί σε φτωχές γειτονιές της πόλης. Πηγές από το περιβάλλον του εκφράζουν ανησυχία για το ξαφνικό και αιμονικό του ενδιαφέρον για τη φιλανθρωπία. Γίνονται εικασίες για ένα πιθανό μυστικιστικό ξέσπασμα ή κρίση συνείδησης μετά από ένα μικρό περιστατικό με το αεροσκάφος του. Οι επενδυτές ανησυχούν για την ψυχική σταθερότητα του CEO. Το σημείωμα ήταν ανώνυμο, αλλά η πρόθεση ήταν κρυστάλλινα καθαρή. Να παρουσιάσει τον Αλέξη ως ασταθή, να υπονομεύσει την αξιοπιστία του, να κάνει την αγορά να αμφιβάλλει. Ο Αλέξης διάβασε τη στήλη και ένιωσε μια ψυχρή οργή να ανεβαίνει στη σπονδυλική του στήλη. Αυτό ήταν έργο ενός αντιπάλου. Αλλά ποιου? Η απάντηση ήρθε μια εβδομάδα αργότερα, στην προκαταρκτική έκθεση του Σπύρου. Και όταν ο Αλέξης τη διάβασε, το αίμα του πάγωσε. «Κύριε Πετράκη, το ανταλλακτικό του έλικα προμηθεύτηκε από την Hellas Aero, μια θυγατρική μιας εταιρείας που έχουμε ερευνήσει στο παρελθόν. Και κάτι ακόμα. Ο μηχανικός που έκανε την εγκατάσταση παραιτήθηκε 2 μέρες μετά το περιστατικό και εξαφανίστηκε. Χάθηκε από τον χάρτη. Προσπαθούμε να τον εντοπίσουμε, αλλά ήξερε πώς να εξαφανιστεί». Ο Αλέξης κάθισε βαριά. «Hellas Aero», σε επανέλαβε το όνομα, το μυαλό του δούλευε με μέγιστη ταχύτητα. Έλεγξε ποιοι είναι οι κύριοι μέτοχοι της μητρικής εταιρείας. Η επιβεβαίωση ήρθε ώρες αργότερα και ήταν σαν μια γροθιά στο στομάχι. Ο κύριος μέτοχος της εταιρείας που ήλεγχε την Hellas Aero ήταν ο Μάρκος Δασκαλάκης. Ο Μάρκος, ο επιχειρηματίας του οποίου την εταιρεία ο Αλέξης είχε οδηγήσει σε πτώχευση σε μια εχθρική εξαγορά 6 μήνες νωρίτερα. Ο άνθρωπος που την ημέρα που υπέγραψε τα χαρτιά της εκαθάρισης κοίταξε τον Αλέξη στα μάτια και είπε «Θα το πληρώσεις αυτό, Πετράκη», με τον έναν ή τον άλλον τρόπο. Η αλήθεια εξεράγει στο μυαλό του σαν βόμβα. Δεν ήταν ατύχημα. Ήταν σαμποτάζ. Ο Μάρκος είχε προσπαθήσει να τον σκοτώσει. Εκείνο το ίδιο βράδυ,
Ενώ επεξεργαζόταν την τρομακτική πληροφορία, ενώ προσπαθούσε να αποφασίσει τι να κάνει, ο Αλέξης έλαβε ένα μήνυμα στο ασφαλές του κινητό. Από έναν άγνωστο αριθμό. Δεν υπήρχε κείμενο, μόνο μια φωτογραφία. Ήταν μια φωτογραφία της Ελενίτσας και του Λέωσια τραβηγμένοι με τηλεφακό έπαιζαν στην παιδική χαρά που βρισκόταν στη βεράντα του κτηρίου. Ένα μέρος που υποτίθεται ότι ήταν αδιαπέραστο, απαραβίαστο. Κάτω από τη φωτογραφία μια μοναδική φράση, ενεργητικά και παθητικά. Μερικές φορές, αυτό που νομίζεις ότι είναι ενεργητικό μπορεί να γίνει το μεγαλύτερο παθητικό σου. Πρόσεχε, Πετράκη. Το τηλέφωνο γλίστρισε από τα χέρια του Αλέξη. Το αίμα του πάγωσε εντελώς. Ο Μάρκος δεν ήξερε απλώς ότι είχε επιβιώσει και ήξερε για τα παιδιά. Ήξερε ότι ο Αλέξης νοιαζότανε γη αυτά και τα χρησιμοποιούσε ως απειλήτρια ή φούσκα της ασφάλειας. Είχε σκάσει με βίαιο τρόπο. Κίνδυνος δεν ήταν πλέον μια ανάμνηση. Ήταν μια πραγματική παρούσα απειλή που ανέπνεε τον ίδιο αέρα και στόχευε τη νέα και εύθραυστη καρδιά της ζωής του. Εκείνη την οικογένεια που είχε φιλοξενήσει, το χρέος που ένιωθε για την Ελενίτσα που του έσωσε τη ζωή επρόκειτο να εισπραχθεί με έναν τρόπο που δεν θα μπορούσε ποτέ να φανταστεί. Και αυτή τη φορά δεν θα υπήρχε προειδοποίηση. Δεν θα υπήρχε κορίτσι με προαίσθηση για να τον σώσει. Αυτή τη φορά θα έπρεπε να πολεμήσει. Το ανώνυμο μήνυμα στο κινητό του Αλέξη δεν ήταν μια απειλή. Ήταν μια κήρυξη πολέμου. Το πιξελιασμένο πρόσωπο της Ελενίτσας και του Λέο, εχμαλωτισμένο από έναν εχθρικό φακό, μετέτρεψε το πολυτελές ρετυρέ σε μια γυάλινη φυλακή. Η αίσθηση ασφάλειας που παρήχαν τα χρήματα και η τεχνολογία ανεχμής θρηματίστηκε σε μια στιγμή. Το τέρας δεν ήταν πλέον έξω από τις πύλες, κοιτούσε μέσα και το βλέμμα του ήταν καρφωμένο στα δύο παιδιά που είχαν γίνει, σε λίγες εβδομάδες, το κέντρο του σύμπαντος του Αλέξη. Η αντίδραση του Αλέξη ήταν άμεση, ενστικτώδης και ολοκληρωτική. Ο υπολογιστής ΣΥΟ έδωσε τη θέση του στο αρπακτικό που προστάτευε τα μικρά του. «Σταύρο!» φώναξε μέσω του πομποδέκτη, η φωνή του τόσο σκληρή που ο αρχηγός της ασφαλειάς του, ένας άνδρας συνηθισμένος σε κρίσεις, ένιωσε ένα ρίγος. Ολική απομόνωση. Κανείς δεν μπαίνει, κανείς δεν βγαίνει από αυτό το κτίριο χωρίς τη ρητή μου άδεια. Πηγαίνω-ερχόταν το τηλέφωνο σφιγμένο στο αυτί του. Διπλασίασε την ασφάλεια σε όλες τις προσβάσεις. Θέλω και 24ωρη επιτήρηση στους διαδρόμους και στον γκαράζ, σε κάθε ανελκυστήρα. Τα παιδιά δεν βγαίνουν από αυτό το διαμέρισμα υπό καμία περίσταση. Τα παράθυρα της βεράντας πρέπει να κλειδωθούν και να καλυφθούν. Είμαστε σε πόλεμο. Η ατμόσφαιρα στο ρετυρέ άλλαξε από τη μια μέρα στην άλλη. Η ελαφρότητα που είχε αρχίσει να ανθίζει με τα γέλια των παιδιών αντικαταστάθηκε από μια αισθητή ένταση. Άνδρες ασφαλείας με σκούρα κοστούμια και σοβαρή όψη περιπολούσαν τώρα διακριτικά στους διαδρόμους. Τα διακριτικά αλλά παρόντα όπλα τους δημιουργούσαν μια βαριά ενέργεια. Οι κουρτίνες, που προηγουμένως ήταν ανοιχτές στην εκπληκτική θέα της πόλης, τώρα παρέμεναν σχεδόν πάντα κλειστές. Το φυσικό φως αντικαταστάθηκε από τεχνητό φωτισμό που έδινε σε όλα έναν κιτρινοπό και νοσηρό τόνο. Ο Λέο και η Ελενίτσα ένιωσαν την αλλαγή αμέσως. «Γιατί δεν μπορούμε να πάμε στην παιδική χαρά, Αλέξη?» ρώτησε ο Λέο, το πρόσωπό του κολλημένο στο τζάμι του παραθύρου, κοιτάζοντας το μικρό παιδότοπο στη βεράντα που τώρα ήταν απαγορευμένος. Οι άδειες κούνιες του κινούνταν με τον άνεμο. «Πάντα παίζαμε εκεί». «Είναι μόνο για λίγες μέρες, πρωταθλητή», είπε ψέματα ο Αλέξης, μισώντας τον εαυτό του γι' αυτό. «Λύνω ένα πρόβλημα της δουλειάς». Έβλεπε τον φόβο και τη σύγχυση στα μάτια των παιδιών. Η ενοχή τον έτρωγε από μέσα σαν οξύ. Τους είχε φέρει στη ζωή του για να τους σώσει από τη φτώχεια και την εγκατάλειψη, μόνο για να τους βυθίσει σε ένα νέο είδος κινδύνου. Έναν που ήταν αόρατος, αλλά πολύ πιο θανατηφόρος. Ο Μάρκος Δασκαλάκης δεν ήταν η πείνα ή το κρύο, ήταν ένα έξυπνο και αδίστακτο αρπακτικό. Ένας άνθρωπος που υπολόγιζε θανάτους όπως άλλοι υπολογίζουν κέρδικον ή χρήσα, που ανάρωνε θεαματικά, παρατήρησε επίσης την αλλαγή στη συμπεριφορά του Αλέξη. Μόλις που κοιμόταν, περνούσε τις νύχτες στο γραφείο του, σε τηλεδιασκέψεις με πνιχτές φωνές, οι ώμοι του τεταμένοι, το πρόσωπό του φωτισμένο μόνο από το ψυχρό φως των οθονών. Κατά τη διάρκεια της ημέρας ήταν υπερπροστατευτικός με τα παιδιά, αλλά και παράξενα απόμακρος, σαν να φοβόταν ότι η ίδια του η παρουσία
θα μπορούσε να τα μολύνει με τον κίνδυνο που τα περιέβαλε. Εν τω μεταξύ, η επίθεση του Μάρκου συνεχιζόταν στις εφημερίδες Κανίσια, η αφήγηση που καλλιεργούσε στα μέσα ενημέρωσης ήταν διακριτική και δηλητηριώδης. Άρθρα μιλούσαν για την αλλοπρόσαλη συμπεριφορά του Αλέξη Πετράκη από το περιστατικό με το ελικόπτερο. Ανώνυμες πηγές εξέφραζαν ανησυχία για την ξαφνική και αιμονική του φιλανθρωπία. Υπενήσονταν ότι χειραγωγούνταν από μια οικογένεια καιροσκόπων. Η ιστορία ήταν επιδέξια κατασκευασμένη για να παρουσιάσει τον Αλέξη όχι ως θύμα, αλλά ως έναν άνθρωπο που είχε χάσει τα λογικά του, έναν εύκολο στόχο για κερδοσκόπους, μια πηγή αστάθειας για τις ίδιες του τις εταιρείες. Η πίεση λειτουργούσε. Το Διοικητικό Συμβούλιο της Πετράκης Financial άρχισε να κάνει άβολες ερωτήσεις. Επιχειρηματικοί εταίροι τηλεφωνούσαν εκφράζοντας ανησυχία. Επενδυτές ζητούσαν επίγουσες συναντήσεις. Η αυτοκρατορία του Αλέξη, χτισμένη πάνω σε μια φήμη αδυσόπιτης λογικής και ελέγχου, άρχιζε να τρέμει. Επειδή ο ηγέτης της για πρώτη φορά ενεργούσε με την καρδιά του. Το σημείο καμπής του Αλέξη ήρθε μια βροχερή νύχτα, μια εβδομάδα μετά την έναρξη της απομόνωσης. Βρισκόταν στο γραφείο του, κοιτάζοντας τα φώτα της πόλης εκεί κάτω. Η βροχή κυλούσε στα παράθυρα σαν δάκρυα. Ένιωθε πιο απομονωμένος από ποτέ. Η ηρωνία ήταν συντριπτική. Αυτός, ο άνθρωπος που μπορούσε να αγοράσει τα πάντα, δεν μπορούσε να αγοράσει την ασφάλεια των ανθρώπων που είχε αρχίσει να αγαπά. Ο πλούτος του δεν ήταν ασπίδα, ήταν στόχος. Η παρουσία του δεν ήταν προστασία. Ήταν ένας μαγνήτης για τον κίνδυνο μπιτιάς η ψυχρή λογική που τον είχε καθοδηγήσει σε όλη του τη ζωή, άρχισε να ουρλιάζει στο μυαλό του. Η εξίσωση ήταν απλή και κτηνώδης. Μεταβλητή κινδύνου ήταν αυτός. Η απειλή ήταν ο Μάρκος. Ο στόχος μέσω αυτού ήταν η οικογένεια της Χρύσας. Για να εξαλείψει τον κίνδυνο, έπρεπε να αφαιρέσει τον εαυτό του από την εξίσωση. Έπρεπε να του στείλει μακριά, πολύ μακριά, σε ένα μέρος όπου ο Μάρκος δεν θα μπορούσε να τους φτάσει. Όπου θα ήταν ασφαλής, ακόμα κι αν αυτό σήμαινε να ζήσει μακριά του. Πήρε την πιο οδυνηρή απόφαση της ζωής, του θα τους παρήχε νέες ταυτότητες, θα αγόραζε ένα σπίτι σε άλλη χώρα, Νέα Ζηλανδία ίσως, ή Καναδά. Θα δημιουργούσε ένα καταπιστευματικό ταμείο που θα εξασφάλιζε το μέλλον τους για πάντα. Θα ήταν ασφαλής. Και αυτός θα ξαναγινόταν αυτό που ήταν πάντα. Μόνος η ιδέα ήταν λογική, ορθολογική, η στρατηγική ενός μέτρητου σκακιού που θυσιάζει τη βασίλισσα για να σώσει το παιχνίδι. Και η σκέψη τον έκανε κομμάτια. Όταν η Χρύσα μπήκε στο γραφείο εκείνο το βράδυ, τον βρήκε όρθιο με την πλάτη γυρισμένη να κοιτάζει τη βροχή που κυλούσε στον γυάλινο τοίχο. Η ώμη του ήταν πεσμένη, ιττημένη. «Αλέξη, είναι όλα καλά?» ρώτησε η φωνή της απαλή. Ήταν πιο δυνατή τώρα. Η πνευμονία είχε θεραπευτεί εντελώς και η ανησυχία στα μάτια της ήταν για αυτόν. «Όχι, Χρύσα», είπε χωρίς να γυρίσει. Η φωνή του ήταν απαλλαγμένη από συναίσθημα. Η ίδια φωνή που είχε χρησιμοποιήσει για να απολύσει τον Νίκο εβδομάδες νωρίτερα. «Δεν είναι όλα καλά. Πήρα μια απόφαση. Πήρε μια βαθιά ανάσα. Πρέπει να φύγετε». Η Χρύσα ένιωσε ένα χτύπημα στην καρδιά. «Να φύγουμε? Για πού? Τι συνέβη?» «Θα Ρίκη T. West. Εν τότε συνέβη ότι ήμουν ανόητος», είπε γυρίζοντας για να την αντικρίσει. Το πρόσωπό του ήταν μια μάσκα αυτοελέγχου, αλλά τα γκρίζα του μάτια πρόδιδαν την αγωνία. «Νόμιζα ότι μπορούσα να σας προστατεύσω. Ότι τα χρήματά μου, η δύναμή μου θα ήταν αρκετά. Αλλά έκανα λάθος». Της έδειξε τη φωτογραφία στο κινητό, την εικόνα της Ελενίτσας και του λέω στην παιδική χαρά. «Η παρουσία μου στη ζωή σας δεν είναι προστασία. Είναι κίνδυνος. Ο άνδρας που προσπάθησε να με σκοτώσει τώρα ξέρει για εσάς και δεν θα διστάσει να σας χρησιμοποιήσει για να με χτυπήσει». Εξήγησε για τον Μάρκο, για το σαμποτάζ, για την σιωπηλή αλλά θανάσιμη απειλή. «Έχω ήδη οργανώσει τα πάντα». Η φωνή του ήταν σταθερή, αλλά υπήρχε μια ρογμή σε αυτή. «Νέες ταυτότητες. Ένα σπίτι στην Ελβετία, μακριά απ' όλα. Αρκετά χρήματα, ώστε να μην χρειαστεί να ανησυχήσετε ποτέ ξανά για τίποτα. Θα φύγετε σε 48 ώρες. Είναι ο μόνος τρόπος να διασφαλίσω την ασφάλειά σας». Η Χρύσα άκουσε τα πάντα σιωπηλά. Το πηγούνι της σηκωμένο, τα καστανά της μάτια καρφωμένα στα δικά του. Όταν τελείωσε, δεν έκλαψε, δεν παρακάλεσε.
Η γυναίκα που περίμενε να δει να καταραίει ανταυτού σταύρωσε τα χέρια της. «Όχι», είπε. Η λέξη τόσο απλή, τόσο οριστική τον έπιασε εξαπίνης. «Όχι». «Τι εννοείς όχι, Χρύσα?» Ο Αλέξης ένιωσε την απογοήτευση να ανεβαίνει. «Δεν κατάλαβες?» «Βρίσκεστε σε θανάσιμο κίνδυνο». «Κατάλαβα απόλυτα», απάντησε, η φωνή της ήρεμη αλλά με μια δύναμη που δεν είχε ακούσει ποτέ πριν. «Αυτό που εσείς δεν φαίνεται να καταλαβαίνετε, Αλέξη, είναι ότι δεν μπορείτε πλέον να παίρνετε αποφάσεις για εμάς. Δεν είμαστε υπάλληλοι σας, ούτε προστατευόμενοι σας». Έκανε ένα βήμα μπροστά. «Είμαστε η οικογένειά σου. Και οι οικογένειες δεν χωρίζουν όταν εμφανίζεται ο κίνδυνος. Παλεύουν μαζί». «Να παλέψετε», ο Αλέξης σχεδόν γέλασε, ένας πικρός ήχος. «Να παλέψετε ενάντια σε τι, Χρύσα?» «Ενάντια σε έναν άνδρα που προσλαμβάνει δολοφόνους, που δεν έχει ηθικούς φραγμούς?» «Αυτό δεν είναι ένας καυγάς του δρόμου. Είναι ένα παιχνίδι που δεν έχετε καμία ελπίδα να κερδίσετε». «Ίσως όχι με τα δικά σου όπλα», είπε πλησιάζοντάς τον. «Τα μάτια της έλαμπαν με αποφασιστικότητα, αλλά έχουμε τα δικά μας. Μας βγάλατε από την αθλιότητα, μας δώσατε ένα σπίτι, μας δώσατε υγεία, μας μάθατε να μην φοβόμαστε την έλλειψη χρημάτων». Έβαλε το χέρι της στο μπράτσο του. «Τώρα άσε εμάς να σε μάθουμε να μην φοβάσαι άνδρες σαν τον Μάρκο. Το να φύγεις είναι αυτό που θέλει. Να απομονωθείς, να νιώσεις αδύναμος. Να ξαναγίνεις ο μοναχικός και γκρίζος άνδρας που ήσουν πριν». Η φωνή της έγινε πιο απαλή, αλλά όχι λιγότερο σταθερή. «Δεν θα του δώσουμε αυτή τη νίκη». Τα λόγια της χτύπησαν τον Αλέξη με τη δύναμη μιας αποκάλυψης. Είχε περάσει ολόκληρη τη ζωή του πολεμώντας σε εταιρικές μάχες. Αλλά αυτή ήταν μια μάχη για την ψυχή του και ετοιμαζόταν να παραδοθεί πριν καν πολεμήσει. Η δύναμη αυτής της γυναίκας, η άρνησή της να είναι θύμα, η ακλόνητη πίστη της σε αυτόν και στην ενότητά τους, ήταν το αντίδοτο στο δηλητήριο της ψυχρής λογικής που τον παρέλυε. «Τι προτείνεις να κάνουμε τότε?» ρώτησε η φωνή του τώρα αβέβαιη. «Ευάλωτη. Προτείνω να σταματήσετε να προσπαθείτε να μας προστατεύσετε από αυτόν», είπε η Χρύσα, «και να αρχίσετε να πολεμάτε μαζί μας. Έχετε τον Σπύρο, τον ερευνητή. Ανακάλυψε για τον Μάρκο. Στείλτε τον να σκάψει πιο βαθιά». Τα μάτια της έλαμπαν με μια πρακτική ευφυΐα. «Άνδρες σαν τον Μάρκο αφήνουν πάντα ίχνη. Πάντα έχουν άλλα μυστικά. Βρείτε την αδυναμία του. Και τότε χρησιμοποιήστε τη δύναμή σας όχι για να κρυφτείτε, αλλά για να επιτεθείτε». Εκείνη τη στιγμή ο Αλέξης Πετράκης κατάλαβε. Η πραγματική προστασία δεν ήταν να χτίσεις ψηλότερα τείχη. Ήτανε να σφυριλατήσεις ένα πιο αιχμηρό σπαθί. Το θάρρος της Χρύσας ήταν μεταδοτικό. Κοίταξε στα μάτια της και είδε όχι μόνο αγάπη. Είδε μια συνεργασία, μια συμμαχία. «Έχεις δίκιο», είπε, νιώθοντας ένα νέο κύμα αποφασιστικότητας να διαπερνά τις φλέβες του. «Φτάνει πια το κρυφτό. Φτάνει πια ο φόβος». Η φωνή του ανέκτησε την ατσάλινη σκληρότητα που τον είχε κάνει έναν τιτάνα των επιχειρήσεων. «Ο πόλεμος δεν θα γίνει με τους δικούς του όρους. Θα γίνει με τους δικούς μου». Το επόμενο πρωί η κλήση προς τον Σπύρο ήταν διαφορετική. Σπύρο, ξέχασε τη διακριτικότητα. Η φωνή του Αλέξη ήταν ψυχρή, ακριβής. «Θέλω να διαλύσεις τη ζωή του Μάρκου Δασκαλάκη, κομμάτι-κομμάτι. Θέλω να μάθω για κάθε βρώμικη δουλειά, κάθε αδήλωτο λογαριασμό, κάθε εχθρό που έκανε στην πορεία. Έκανε μία παύση και βρες εκείνον το μηχανικό. Θέλω να μιλήσει. Χρησιμοποίησε ό,τι είναι απαραίτητο». Το κυνήγι άρχισε. Ο Σπύρος και η ομάδα του, τώρα με απεριόριστους πόρους και λευκή επιταγή, βούτυξαν βαθιά στο παρελθόν του Μάρκου. Και αυτό που βρήκαν ήταν ακόμα πιο σκοτεινό από τι φανταζόταν ο Αλέξης. Ο Μάρκος δεν ήταν απλώς ένας εκδικητικός αντίπαλος, ήταν ένας κατά συρροή εταιρικός εγκληματίας. Υπήρχε ένα μοτίβο, σαμποτάζ, εκβιασμός, εκφοβισμός. 3 εταιρείες που είχαν μυστηριωδώς αποτύχει αφού προσπάθησαν να τον ανταγωνιστούν. 2 στελέχη που είχαν πεθάνει σε βολικά ατυχήματα. Το κλειδί, όπως είχε προβλέψει ο Αλέξης, ήταν ο μηχανικός. Μετά από 2 εβδομάδες έντονης αναζήτησης, η ομάδα του Σπύρου τον εντόπισε. Κρυβόταν σε ένα μικρό ψαροχώρι στην ακτή, ζώντας με ψεύτικο όνομα. Τρομοκρατημένος. Χρειάστηκαν μερικές μέρες, μια εγγύηση πλήρους προστασίας και μια γενναιόδορη οικονομική προσφορά για να τον κάνουν να μιλήσει. Αλλά όταν μίλησε, η ιστορία που είπε ήταν το όπλο που χρειαζόταν ο Αλέξης. Η ομολογία του μηχανικού, καταγεγραμμένη σε βίντεο και ήχο υψηλής ποιότητας,
Ήταν συντριπτική. Παραδέχτηκε ότι πληρώθηκε από τον Μάρκο για να σαμποτάρει το ελικόπτερο. Αλλά η εκρηκτική αποκάλυψη ήταν το κίνητρο. «Δεν ήταν απλώς εκδίκηση, κύριε Πετράκη», είπε ο μηχανικός, η φωνή του τρεμάμενη στο βίντεο. Κάπνιζε νευρικά. Το σχέδιο ήταν μεγαλύτερο. Πολύ μεγαλύτερο. Κοίταξε απευθείας στην κάμερα. Δεν ήθελε απλώς να πεθάνετε. Έκανε ένα τεράστιο στοίχημα κατά των μετοχών της εταιρείας σας στην αγορά παραγόγων. Ένα γιγαντιαίο short bet. Αν πεθαίνατε, η αγορά θα πανικοβαλόταν. Οι μετοχές της Πετράκης Financial θα κατέρεαν. Ο μηχανικός κατάπιε με δυσκολία. Και αυτός θα κέρδιζε δισεκατομμύρια από την πτώση. Ήταν το κόλπο της ζωής του. Αλλά υπήρχαν κι άλλα. Ο μηχανικός, φοβούμενος ότι θα προδοθεί από τον Μάρκο μετά την υπηρεσία, είχε κρατήσει αποδείξεις. Κωδικοποιημένα emails, αρχεία τραπεζικών μεταφορών. Και το πιο σημαντικό, ήξερε κάποιον άλλον που ο Μάρκος είχε χρησιμοποιήσει στο παρελθόν για μια παρόμοια υπηρεσία εναντίον ενός άλλου ανταγωνιστή. Έδωσε ένα όνομα, μια επαφή, έναν άλλο πιθανό μάρτυρα. Ο Αλέξης τα είχε όλα τώρα, το κίνητρο, τη μέθοδο, την απόδειξη και μάρτυρες που μπορούσαν να στοιχειοθετήσουν ένα εγκληματικό μοτίβο. Είχε τα πυρομαχικά για να καταστρέψει τον Μάρκο Δασκαλάκη, όχι μόνο στα δικαστήρια, αλλά στο μοναδικό μέρος που πραγματικά είχε σημασία για άνδρες σαν αυτόν, την αγορά. Το σχέδιο μάχης σχεδιάστηκε στο γραφείο του Ρετυρέ, όχι μόνο από τον Αλέξη και τους δικηγόρους του, αλλά με τη συμμετοχή της Χρύσας. Δεν καταλάβαινε την οικονομική ορολογία, αλλά καταλάβαινε την ανθρώπινη στρατηγική, το timing. Πού να χτυπήσεις για να πονέσει περισσότερο? «Νομίζει ότι το όπλο σου είναι τα χρήματα, Αλέξη», είπε η Χρύσα καθώς ανέλυαν τα δεδομένα που ήταν απλωμένα στο τραπέζι. «Αλλά το πραγματικό σου όπλο είναι η αλήθεια, και η αλήθεια, όταν αποκαλύπτεται τη σωστή στιγμή, είναι πιο ισχυρή από οποιαδήποτε περιουσία. Δεν θα πήγαιναν κατευθείαν στην αστυνομία. Αυτό θα οδηγούσε σε μια μακρά και χρονοβόρα νομική μάχη. Ο Μάρκος θα χρησιμοποιούσε τους καλύτερους και πιο ακριβούς δικηγόρους για να δημιουργήσει αναβολές και παραθυράκια. Η στρατηγική θα ήταν ένας εταιρικός και μηντιακός κεραυνοβόλος πόλεμος, Blitzkrieg. Το σχέδιο ήταν βίαιης κομψότητας. Πρώτον, η ομάδα του Αλέξη θα χρησιμοποιούσε τις πληροφορίες του Σπύρου για να επικοινωνήσει μυστικά με τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της εταιρείας του Μάρκου, δείχνοντάς τους τις αποδείξεις της απάτης και της απόπειρας ανθρωποκτονίας. Δεύτερον, ταυτόχρονα θα διέρεαν τις πληροφορίες για το στοίχημα του Μάρκου κατά των μετοχών του Αλέξη σε μια γνωστή ερευνητική δημοσιογράφο της κύριας οικονομικής εφημερίδας της χώρας. Τρίτον, το σκάνδαλο θα εκραγεί. Οι μετοχές της εταιρείας του Μάρκου θα καταρρεύσουν και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, πανικόβλητα και φοβούμενα να συνδεθούν με έναν εγκληματία, θα τον απομακρύνουν από την εξουσία. Θα ήταν ένα δημόσιο ματ, εκτελεσμένο στην καρδιά της ίδιας του της αυτοκρατορίας. Το βράδυ πριν από την έναρξη της επιχείρησης, η οικογένεια ήταν συγκεντρωμένη στο σαλόνι. Η Χρύσα διάβαζε ένα βιβλίο στην Ελενίτσα, ενώ ο Λέο και ο Αλέξης έπαιζαν μια παρτίδα σκάκι. Υπήρχε μια ηρεμία στον αέρα, η ηρεμία πριν από την καταιγίδα. «Ρουαμάτ», είπε ο Λέο κινώντας τον αξιωματικό του με ένα θριαμβευτικό χαμόγελο. Ο Αλέξης κοίταξε τη σκακέρα έκπληκτος και πραγματικά εντυπωσιασμένος. Το αγόρι τον είχε νικήσει καθαρά. Κομψά. «Έμαθες γρήγορα, πρωταθλητή». «Η Ελενίτσα μου έδωσε τη συμβουλή», είπε ο Λέο γελώντας. «Είπε ότι ήσουν τόσο επικεντρωμένος στο να επιτεθείς με τη βασίλισσά σου που ξέχασες να προστατεύσεις το βασιλιά σου». Ο Αλέξης κοίταξε την Ελενίτσα, η οποία του έκλεισε το μάτι. Γέλασε. Ένα γνήσιο, χαλαρό γέλιο. Εκείνη τη στιγμή κατάλαβε το μάθημα της Χρύσας. Η πραγματική δύναμη δεν βρισκόταν στη δύναμη ενός μόνο κομματιού, αλλά στον τρόπο που όλα τα κομμάτια συνεργάζονταν για να προστατεύσουν τον βασιλιά. Αργότερα, όταν τα παιδιά είχαν ήδη κοιμηθεί, στάθηκε στη βεράντα, κοιτάζοντας τα φώτα της πόλης. Η Χρύσα τον ακολούθησε, βάζοντας ένα χέρι στον ώμο του. «Είσαι έτοιμος?» ρώτησε. «Είμαι», απάντησε. «Για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό δεν παλεύω για μια επιχείρηση, παλεύω για εμάς». Πήρε το ασφαλές του κινητό και τηλεφώνησε στον αρχηγό της ομάδας επιχειρήσεών του. Η φωνή του ήταν ψυχρή, ακριβής. Η φωνή του αρπακτικού που ήταν κάποτε. Αλλά τώρα χρησιμοποιούνταν για έναν διαφορετικό σκοπό. Έναν σκοπό δικαιοσύνης. «Ξεκινήστε την επιχείρηση.
Θέλω όταν ανατείλει ο ήλιος ο Μάρκος Δασκαλάκης να μην έχει πια αυτοκρατορία. Έκανε μία παύση. Θέλω να μην έχει τίποτα. Ο πόλεμος είχε αρχίσει. Και αυτή τη φορά ο Αλέξης Πετράκης δεν πολεμούσε μόνο Σαμαρή. Η επιχείρηση ξεκίνησε την αυγή με την ακρίβεια στρατιωτικής επίθεσης. Ενώ η πόλη ξυπνούσε κάτω από μία ψυχρή ομίχλη, ο κόσμος του Μάρκου Δασκαλάκη άρχιζε να καίγεται. Η πρώτη βόμβα ήταν μηντιακή. Η πρωινή έκδοση της κύριας οικονομικής εφημερίδας της χώρας είχε ένα συντριπτικό πρωτοσέλιδο, υπογεγραμμένο από την πιο επίφοβη ερευνητική δημοσιογράφο της αγοράς. Ο τίτλος ήταν μία μαχαιριά. Ο γήπας της Λεωφόρου Κηφισίας. Το σχέδιο του Μάρκου Δασκαλάκη για να κερδοσκοπήσει από τον θάνατο αντιπάλου. Το άρθρο περιέγραφε λεπτομερώς, με αποδεικτικά έγγραφα και ανώνυμες πηγές ενορχιστρωμένες από την ομάδα του Σπύρου, το σχέδιο του Μάρκου να στοιχηματίσει στην πτώση των μετοχών της Πετράκης Financial μετά από ένα ατύχημα που θα σκότωνε τον πρόεδρό της. Υπήρχαν γραφήματα, αριθμοί, λεπτομερής χρονολόγηση, όλα αδιάψευστα. Στις 9 το πρωί, όταν ο Μάρκος έφτασε στο γραφείο του, ήδη πανικόβλητος, μετά από δεκάδες αναπάντητες κλήσεις από τους δικηγόρους και τους συμβούλους του, εξεράγει η δεύτερη βόμβα. Ένα προς ένα, τα εισερχόμενα των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου της ίδιας του της εταιρείας, της Δασκαλάκης Corp, έλαβαν ένα κρυπτογραφημένο email. Μέσα, ο πλήρης φάκελος του Σπύρου, η ομολογία του μηχανικού για το σαμποτάζ, τα τραπεζικά αρχεία της δωροδοκίας, οι αποδείξεις της εμπλοκής του Μάρκου σε άλλες υποθέσεις εταιρικής κατασκοπίας και εξόντωσης ανταγωνιστών. Ήταν ένα πυρηνικό οπλοστάσιο πληροφοριών. Στο ρετυρέ του Αλέξη, το κλίμα ήταν μιας τεταμένης ηρεμίας. Το πολεμικό συμβούλιο είχε στηθεί στο γραφείο του. Οθόνες έδειχναν τις τιμές του χρηματιστηρίου σε πραγματικό χρόνο, ειδησεογραφικές ροές, ασφαλείς επικοινωνίες. Ο Αλέξης, η Χρύσα και ο Λέο παρακολουθούσαν σιωπηλά, ενώ η ομάδα του Αλέξη, με επικεφαλής έναν στρατηγικό αναλυτή κρίσεων ονόματι Βίκτορα, εκτελούσε το σχέδιο. Η Ελενίτσα βρισκόταν σε άλλο δωμάτιο με μια δασκάλα, προστατευμένη από την ένταση εκείνης της ημέρας. Οι μετοχές της Δασκαλάκης Corp έπεσαν 30% την πρώτη ώρα της συνεδρίασης, ανακοίνωσε ο Βίκτορας, τα μάτια του καρφωμένα σε ένα κατακόκκινο γράφημα. Το άρθρο της εφημερίδας προκάλεσε απόλυτο πανικό. Οι επενδυτές φεύγουν σαν ποντίκια από ένα καράβι που βυθίζεται. Τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου συγκάλεσαν έκτακτη συνεδρίαση για τις 11, είπε ένας άλλος χειριστής, πληκτρολογώντας μανιωδώς. Έλαβα ένα αντίγραφο της ημερήσιας διάταξης. Μοναδικό σημείο. Επίγοντα μέτρα σχετικά με τη συμπεριφορά του CEO. Η Χρύσα κράτησε το χέρι του Αλέξη. Δεν καταλάβαινε τις λεπτομέρειες του χρηματιστηρίου, αλλά καταλάβαινε τη γλώσσα της δικαιοσύνης. Αυτό που έβλεπε εκεί δεν ήταν εκδίκηση. Ήταν η αναπόφευκτη συνέπεια των πράξεων ενός κακού ανθρώπου. Στις 10:30 το τηλέφωνο του Αλέξη χτύπησε. Ένας άγνωστος αριθμός. Απάντησε βάζοντάς το σε ανοιχτή ακρόαση για να ακούσουν όλοι. «Αλέξη, παλιάνθρωπε». Η φωνή του Μάρκου από την άλλη πλευρά ήταν ένας βρυχυθμός οργής και πανικού. «Τι έκανες, τι έκανες?» «Απλώς έριξα λίγο φως στην αλήθεια, Μάρκο», απάντησε ο Αλέξης, η φωνή του ψυχρή σαν ατσάλι. «Προφανώς οι κατσαρίδες δεν αγαπούν το φως. Θα το πληρώσεις», ούρλιαξε ο Μάρκος. «Θα σε καταστρέψω, θα». «Δεν θα κάνεις τίποτα», τον διέκοψε ο Αλέξης με παγερή ηρεμία. «Οι συνεργάτες σου σε εγκαταλείπουν αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Οι δικηγόροι σου πιθανότατα διαπραγματεύονται ήδη μια συμφωνία για να αποστασιοποιηθούν από σένα». Έκανε μια παύση, αφήνοντας τη σιωπή να βαρύνει. «Κι αν ήμουνα στη θέση σου, θα κοιτούσα από το παράθυρο. Νομίζω ότι έχεις μια επίσκεψη». Την ίδια στιγμή οι σιρήνες της αστυνομίας άρχισαν να αντιχούν έξω από το κτίριο της Δασκαλάκης Corp. Το άρθρο της εφημερίδας και οι ανώνυμες καταγγελίες, προσεκτικά συντονισμένες από την ομάδα του Αλέξη, είχαν αναγκάσει τις αρχές να δράσουν γρήγορα. «Τελείωσε, Μάρκο», είπε ο Αλέξης, κάθε λέξη βαριά και οριστική. «Στοιχημάτισες εναντίον της ζωής μου και έχασες. Τώρα απόλαυσε την υπόλοιπη». Έκλεισε το τηλέφωνο. Η σιωπή στην αίθουσα έσπασε από τον αναστεναγμό ανακούφισης της Χρύσας. Ο Λέο, που είχε παρακολουθήσει τα πάντα με μια εντυπωσιακή ωριμότητα για τα 12 του χρόνια, αγκάλιασε τη μητέρα του. Ο πόλεμος είχε τελειώσει. Το τέρας είχε νικηθεί. Όχι με βία, αλλά με την αλήθεια, χρησιμοποιημένη ως χειρουργικό όπλο.
Η πτώση του Μάρκου Δασκαλάκη ήταν μετεωρική και ολοκληρωτική. Προφυλακισμένος, αντιμετωπίζοντας μια χιονοστιβάδα ποινικών κατηγοριών και αστικών αγωγών, έχασε την αυτοκρατορία του, την περιουσία του και την ελευθερία του. Η απόπειρα ανθρωποκτονίας, η απάτη, το σαμποτάζ, όλα ήρθαν στο φως αποκαλύπτοντας ένα από τα μεγαλύτερα εταιρικά σκάνδαλα της δεκαετίας. Οι εφημερίδες μιλούσαν γι' αυτό για μήνες. Με την απειλή οριστικά εξουδετερωμένη, μια βαθιά και αληθινή ειρήνη επιτέλους εγκαταστάθηκε στο ρετυρέ του Αλέξη. Οι κουρτίνες άνοιξαν, οι επιπλέον άνδρες ασφαλείας απολύθηκαν και ο ήχος που γέμιζε το σπίτι ήταν αυτός των γέλιων και των φυσιολογικών συζητήσεων μιας οικογένειας που μάθαινε να είναι μία. Η διαδικασία υιοθεσίας του Λέο και της Ελενίτσας από τον Αλέξη επισημοποιήθηκε χωρίς άλλα εμπόδια. Η ιστορία, όταν παρουσιάστηκε στον δικαστή ανηλίκων, ήταν τόσο εξαιρετική που ο δικαστής παρέκαμψε πολλές από τις γραφειοκρατικές διατυπώσεις. Αναγνωρίζοντας ότι το καλύτερο συμφέρον αυτών των παιδιών ήταν, αναμφίβολα, να παραμείνουν με τον άνθρωπο που είχε γίνει πατέρας τους με όλες τις έννοιες που είχαν σημασία. Και η Χρύσα. Η Χρύσα έγινε Χρύσα Πετράκη 6 μήνες αργότερα σε μια διακριτική αλλά συγκινητική τελετή. Ήταν πλέον επίσημα μια οικογένεια, Λέο και Ελενίτσα Πετράκη. Η ζωή τους βρήκε ένα νέο και γλυκό ρυθμό. Ο Αλέξης για πρώτη φορά έμαθε να είναι πατέρας. Ανακάλυψε τη χαρά να βοηθά με τα μαθήματα του σχολείου, την απογοήτευση της συναρμολόγησης ενός περίπλοκου παιχνιδιού, την γαλήνη του να παρακολουθεί απλώς μια ταινία στον καναπέ με τα παιδιά κουλουριασμένα δίπλα του. Πούλησε την πλειοψηφική του συμμετοχή στην Petrakis Financial, παραμένοντας μόνο ως πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου, και άρχισε να αφιερώνει τον χρόνο του και το λαμπρό του μυαλό σε ένα νέο είδος επένδυσης, το μέλλον της οικογένειάς του. Η Χρύσα έγινε η καρδιά αυτού του σπιτιού. Έφερε ζεστασιά, σπιτικό φαγητό και μια πρακτική σοφία που εξισορροπούσε το αναλυτικό μυαλό του Αλέξη. Τον ενθάρρυνε να επανασυνδεθεί με την κόρη του, τη Μυρτώ, στην Ευρώπη. Και οι πρώτες βιντεοκλήσεις, αν και αμήχανες, ήταν η αρχή της θεραπείας μιας σχέσης που νόμιζε ότι είχε χαθεί για πάντα. Για τον Λέο και την Ελενίτσα ήταν ο βράχος. Η μητέρα που πάντα τους έδινε ένα ασφαλές λιμάνι μέσα στις ανακαλύψεις του νέου τους κόσμου. Ο Λέο, τώρα 15 ετών, ήταν ένας συναρπαστικός έφηβος. Η εξυπνάδα του δρόμου, σε συνδυασμό με την ελίτ εκπαίδευση που λάμβανε, τον μετέτρεψε σε ένα νέο με μια μοναδική προοπτική για τον κόσμο. Ήταν ο προστατευτικός μεγάλος αδερφός. Ο έμπιστος του Αλέξη σε θέματα καρδιάς που ο επιχειρηματίας δεν καταλάβαινε. Και ο συνδετικός κρίκος μεταξύ του παρελθόντος του αγώνα και του παρόντος των προνομίων. Και η Ελενίτσα, η μικρή Ελενίτσα καταλήτης όλων, ήταν ένα χαρούμενο και ζωηρό κορίτσι. Η προαίσθηση δεν επαναλήφθηκε ποτέ ξανά. Ήταν ένα μοναδικό γεγονός, ένα ανεξήγητο θαύμα που είχε υπηρετήσει τον σκοπό του και στη συνέχεια είχε αποσυρθεί. Αφήνοντας πίσω της ένα φυσιολογικό παιδί που του άρεσε να ζωγραφίζει, να παίζει με το χρυσό της retriever που ονομαζόταν Δίας και να ακούει τις ιστορίες της μητέρας της. Η ουλή στο μέτωπό της, που κάποτε ήταν έναυσμα περιέργειας και μυστηρίου, τώρα ήταν απλώς μια λεπτομέρεια στο πρόσωπό της. Μια σιωπηρή υπενθύμηση του εξαιρετικού ταξιδιού που τους είχε ενώσει. Περίπου 3 χρόνια μετά την πτώση του Μάρκου, ένα ηλιόλουστο απόγευμα Σαββάτου, ο Αλέξης συγκέντρωσε την οικογένεια στη βιβλιοθήκη του. «Δουλεύω πάνω σε ένα έργο», ανακοίνωσε, τα μάτια του να λάμπουν. «Ένα έργο που θέλω να είναι η κληρονομιά μας, η πραγματική κληρονομιά της οικογένειάς μας». Τους έδειξε τα σχέδια, κατόψεις, προϋπολογισμούς, χρονοδιαγράμματα. Εμπνευσμένος από όλα όσα είχε ζήσει, τον κίνδυνο, τη λύτρωση, το ανεξήγητο θαύμα, είχε αποφασίσει να δημιουργήσει το Ίδρυμα Πτήση Ελπίδας. «Ελενίτσα, με έσωσες από μια πτήση που θα κατέληγε σε θάνατο», είπε ο Αλέξης, κοιτάζοντας την κόρη του με μια συγκίνηση που δεν ντρεπόταν πλέον να δείξει. «Τώρα θέλω εμείς να προσφέρουμε μια διαφορετική πτήση σε άλλους ανθρώπους». Το Ίδρυμα θα είχε 2 άξονες δράσης. Ο πρώτος, εμπνευσμένος από το θάρρος του μηχανικού που κατήγγειλε τον Μάρκο, θα ήταν ένα ταμείο νομικής και οικονομικής υποστήριξης για την προστασία και την ενθάρρυνση των πληροφοριοδοτών, whistleblowers, ανθρώπων που είχαν το θάρρος να αποκαλύψουν εγκλήματα και διαφθορά σε μεγάλες εταιρείες. Ο δεύτερος και μεγαλύτερος άξονας δράσης θα ήταν η κατασκευή κέντρων εκπαιδευτικής αριστείας σε υποβαθμισμένες περιοχές.
Δεν θα ήταν συνηθισμένα σχολεία. Θα ήταν χώροι εστιασμένοι στην ανακάλυψη και την καλλιέργεια των μοναδικών ταλέντων κάθε παιδιού, ειδικά εκείνων που δεν τέριαζαν στα παραδοσιακά καλούπια. «Ο κόσμος είναι γεμάτος παιδιά σαν εσένα, Ελενίτσα», είπε ο Αλέξης, η φωνή του φορτισμένη με νόημα. «Παιδιά με χαρίσματα που η λογική δεν εξηγεί, με ευφυΐες που τα κανονικά σχολεία δεν ξέρουν να μετρήσουν. Θέλω να δημιουργήσω μέρη που δεν φοβούνται το ανεξήγητο, που γιορτάζουν το μοναδικό δυναμικό του καθενός». Η τελική σκηνή εκτιλήσεται 5 χρόνια αργότερα, στα εγγένεια της πρώτης Πανεπιστημίου Πόλης Ελπίδας. Ένα σύγχρονο και πολύχρωμο εκπαιδευτικό συγκρότημα, χτισμένο στην καρδιά μιας από τις φτωχότερες κοινότητες της πόλης. Ο χώρος ήταν μια όαση τεχνολογίας και τέχνης, με επιστημονικά εργαστήρια, στούντιο μουσικής και ζωγραφικής, γήπεδα αθλητισμού και κήπους όπου τα παιδιά μπορούσαν να φυτεύουν και να μαθαίνουν για τη φύση. Ο Αλέξης, η Χρύσα, ο Λέο και η Ελενίτσα βρίσκονταν στη σκηνή. Το κοινό ήταν ένα μείγμα αρχών, δωρητών και, το πιο σημαντικό, εκατοντάδων παιδιών της κοινότητας. Παιδιά με μάτια που έλαμπαν από ελπίδα και δυνατότητες. Όταν ήρθε η σειρά του Αλέξη να μιλήσει, κοίταξε την οικογένειά του δίπλα του. Τη Χρύσα, τη γυναίκα που του έμαθε ότι η πραγματική δύναμη προέρχεται από την καρδιά, όχι από τον τραπεζικό λογαριασμό. Τον Λέο, τον νεαρό που του έδειξε ότι η ευφυΐα έρχεται σε πολλές μορφές. Και την Ελενίτσα, το κορίτσι που με μια αδύνατη προειδοποίηση όχι μόνο του έσωσε τη ζωή, αλλά του έδωσε έναν λόγο να τη ζήσει. Πριν από μερικά χρόνια άρχισε η φωνή του αντιχούσε από το ηχοσύστημα. Ζούσα 500 μέτρα πάνω από τον κόσμο, απομονωμένος, μόνος, νομίζοντας ότι αυτό ήταν δύναμη. Έκανε μια παύση. Τότε ένα μικρό κορίτσι που δεν είχε τίποτα άλλο από θάρρος και αγάπη με δίδαξε ότι έκανα λάθος. Μου έδειξε ότι η πραγματική δύναμη βρίσκεται στις συνδέσεις που κάνουμε, στους ανθρώπους που αγαπάμε και στην ευθύνη που έχουμε ο ένας για τον άλλον. Δάκρυα κυλούσαν στο πρόσωπό του και δεν τον ένοιαζε. Αυτό το μέρος υπάρχει επειδή ένα παιδί με έσωσε και τώρα είναι δική μας ευθύνη να σώσουμε άλλα παιδιά. Όχι μόνο από φυσικούς κινδύνους, αλλά από ένα μέλλον χωρίς ελπίδα, από έναν κόσμο που δεν βλέπει την αξία τους. Κοίταξε τα εκατοντάδες μικρά πρόσωπα στο κοινό. Ο καθένας από εσάς έχει ένα μοναδικό χάρισμα, ένα ιδιαίτερο ταλέντο και αυτό το μέρος υπάρχει για να σας βοηθήσει να ανακαλύψετε τι είναι αυτό, για να μπορέσετε να πετάξετε. Όταν τελείωσε να μιλά, το χειροκρότημα ήταν εκοφαντικό. Αλλά η στιγμή που ο Αλέξης θα κρατούσε για πάντα ήταν όταν η Ελενίτσα, τώρα 10 ετών, πλησίασε το μικρόφωνο. «Ο μπαμπάς μου είπε ότι τον έσωσα», είπε η φωνούλα της καθαρή και δυνατή, «αλλά η αλήθεια είναι ότι σώσαμε ο ένας τον άλλον, γιατί αυτό είναι η οικογένεια. Σωζόμαστε. Κάθε μέρα», χαμογέλασε. «Και τώρα θα βοηθήσουμε να σώσουμε και εσάς». Εκείνο το απόγευμα, ενώ τα παιδιά της κοινότητας εξερευνούσαν τη νέα τους Πανεπιστημιούπολη, τρέχοντας τους πολύχρωμους διαδρόμους, γελώντας τους κήπους, ονειρευόμενα ένα μέλλον που προηγουμένως φαινόταν αδύνατο, ο Αλέξης Πετράκης στάθηκε στη βεράντα του δεύτερου ορόφου, παρατηρώντας τα πάντα. Και για πρώτη φορά στη ζωή του δεν υπολόγιζε την απόδοση της επένδυσης. Δεν μετρούσε κέρδη ή ζημίες. Ήταν απλώς ευτυχισμένος. Είχε ξεκινήσει το ταξίδι του ως ένας άνθρωπος που έβλεπε τον κόσμο με αριθμούς, με ενεργητικά και παθητικά, και κατέληξε ως ένας άνθρωπος που καταλάβαινε ότι τα πιο πολύτιμα πράγματα στη ζωή δεν μπορούν να μετρηθούν. Η αγάπη μιας οικογένειας, η ευγνωμοσύνη μιας δεύτερης ευκαιρίας, ο σκοπός του να κάνει το καλό. Και όλα αυτά εξαιτίας ενός 5χρονου κοριτσιού που σε μια αδύνατη στιγμή είδε το μέλλον και άλλαξε το δικό του για πάντα. Μερικές φορές, σκέφτηκε ο Αλέξης, τα θαύματα έρχονται στις πιο απίθανες συσκευασίες. Και μερικές φορές, το να σώσεις κάποιον είναι ο μόνος τρόπος να σώσεις τον εαυτό σου.